Έστραψεν και νευρόντεσεν 10 φοράς και μίαν και σέβανε στο γήπεδον του Απόλλων τα παιδεία, του Απόλλων τα παιδεία, του Απόλλων τα παιδεία. Ο Απόλλων εμπεδία ομάδα προσφυγικών, ο Απόλλων εμπεδία ομάδα προσφυγικών. Το όνομα να τεμπαρμένο να σωλήμουν το Θεόν, το όνομα να τεμπαρμένο να σωλήμουν το Θεόν. Απόλλων, δοξασμένος ο δεν πας, ο Θεόν θα πες τη λύρα και εσύ πάντα θα νικάς. Απόλλων, δοξασμένος ο δεν πας, ο Θεόν θα πες τη λύρα και εσύ πάντα θα νικάς. Σκήνασε ο αρχηγόν, 10 είναι τα παιδεία, σκήνασε ο αρχηγόν. Συ πανέλα σκεφτημένος ο Απόλλων ο Θεόν, συ πανέλα σκεφτημένος ο Απόλλων ο Θεόν. Απόλλων, δοξασμένος ο δεν πας, ο Θεόν θα πες τη λύρα και εσύ πάντα θα νικάς. Απόλλων, δοξασμένος ο δεν πας, ο Θεόν θα πες τη λύρα και εσύ πάντα θα νικάς. Τρέχνε άμμο λεοντάρια και τη δόξα κυνηγούν, τρέχνε άμμο λεοντάρια και τη δόξα κυνηγούν. Ο Απόλλων πες τη λύρα και σαν θρήματα νικούν, ο Απόλλων πες τη λύρα και σαν θρήματα νικούν. Απόλλων, δοξασμένος ο δεν πας, ο Θεόν θα πες τη λύρα και εσύ πάντα θα νικάς. Απόλλων, δοξασμένος ο δεν πας, ο Θεόν θα πες τη λύρα και εσύ πάντα θα νικάς. Απολλωνάρα! Χαίρετε η Σαλονίκη, τα τσαλίμια το έφτας. Χαίρετε η Σαλονίκη, τα τσαλίμια το έφτας. Κι όλη πόλη στον κόσμο κύλιαμ τη Καλαμαριάς, κι όλη πόλη στον κόσμο κύλιαμ τη Καλαμαριάς. Απόλλων, δοξασμένος ο δεν πας, ο Θεόν θα πες τη λύρα και εσύ πάντα θα νικάς. Απόλλων, δοξασμένος ο δεν πας, ο Θεόν θα πες τη λύρα και εσύ πάντα θα νικάς. Έστραψεν και νευρόντεσεν 10 φοράς και μίαν και σέβανε στο γήπεδον του Απόλλων τα παιδεία, του Απόλλων τα παιδεία, του Απόλλων τα παιδεία. Ο Απόλλων εμπεδία ομάδα προσφυγικών, ο Απόλλων εμπεδία ομάδα προσφυγικών. Το όνομα να τεμπαρμένο να σωλήμουν το Θεόν, το όνομα να τεμπαρμένο να σωλήμουν το Θεόν. Απόλλων, δοξασμένος ο δεν πας, ο Θεόν θα πες τη λύρα και εσύ πάντα θα νικάς. Απόλλων, δοξασμένος ο δεν πας, ο Θεόν θα πες τη λύρα και εσύ πάντα θα νικάς.
Όλη η ομάδα της Νάουσας με τον Σιμελίδη. Πλάγει η μπάλα τώρα. Πίσω τώρα. Προσπαθούν να παίξουν το 1-2. Ωραία τώρα η ομάδα της Καλαμαριάς από τα πλάγια. Το γύρισμα μέσα στην περιοχή και ένα στρώσιμο το σουτ. Και αυτό με την εύκολη απόκριση σε κόρνερ από το Τελεστή. 30 μέτρα χώρα. Τελικά η μπάλα θα βγει προς τα πίσω. Εγκουλού. Εγκουλού βγάζει τη σέντρα στο δεύτερο λεπτάκι. Έχει παλιά η Πασέντρα. Πολύ δυνατική. Έχει και προλαβαίνει ο Κιβελίδης. Κιβελίδης θα γυρίσει για τον Εγκουλού. Εγκουλού τώρα μέσα στην περιοχή εκεί. Πάντα Εγκουλού. Βγάζει την μπάλα και ο Κοκκινός. Την μπάλα στο δοκάρι της εστίας του Κοντοβουλίδη. Συνεχίζει το παιχνίδι μας. Στο έδαφος εκεί ο Γαμαρατίδης. Η μπάλα είναι τελικά out. Η μπάλα όμως. Κερδίζουν πάλι του Απόλλων Καλαμαριάς. Μια μπροστινή παλιά. Ο Καλαμαριάς από τα πρώτα λεπτά έχει κλείσει στα καρέ της την ομάδα της Νάουσας, προσπαθώντας για την επίτευξη κάποιου τέρματος. Προσπάθεια αυτή τώρα πίσω η μπάλα. Μια μπαλιά για τον Εγκουλού. Εγκουλού τώρα βάζει δεξιά εκεί με τη μία. Η μπαλιά δεν πέρασε όμως. Και μορφαίνει τώρα φάουλ. Σαμαράς θα δώσει δίπλα του. Βεργόνης θα βρει τώρα τον Σιμελίδη. Σιμελίδης βγάζει για τον Γεωργιάδη. Γεωργιάδης θα βγει τώρα εκεί μόνος του. Ο σουτ. Και έχουμε το 1-0 για την ομάδα του Απόλλων Καλαμαριάς. Ο Πόπο. Από τα πλάγια τώρα έχουμε τον Σαμαρά να προωθείται, να περνάει το χώρο του κέντρου. Σαμαράς. Προσπαθούν να παίξουν τον αδείο του Απόλλων Καλαμαριάς με τον Κιβελίδη τώρα. Κιβελίδης θα βγάλει δεξιά. Ωραία εκεί στα πλάγια έχουμε τον Πόποβιτς να δίνει για τον Γεωργιάδη. Γεωργιάδης βγάζει τη σέντα του Μαμά. Πίσω η μπάλα στο χώρο του κέντρου. Καλογέρης. Ψάχνει ένα στήριγμα εκεί. Καλογέρης. Δεν πέρασε η παλιά εκεί, τελικά τώρα ελέγχουν πάλι της Καλαμαριάς. Με την μπροστινή παλιά η οποία βγήκε πολύ ωραία Πόποβιτς απέναντι από τον Κοντοβουλίδη. Δεν μπόρεσε ο Κιβελίδης να τη στήσει. Πάλι του Απόλλων Καλαμαριάς. Τον Καλογέρη. Μια παλιά που βγήκε αριστερά εκεί, η σέντρα από τον Αμαρατίδη. Το κατέβασε. Ο Πόποβιτς είναι αυτός ο οποίος κατέβασε εκεί την μπάλα και σε ένα κεραυνό θα λέγαμε. Πίσω η μπάλα για τον Καπία. Εργόνης τώρα.
Μια μπροστινή παλιά. Εκεί όπου έχουμε από τα πλάγια τώρα να βγαίνει ο Γεωργιάδης να βγάζει μουσικά. 3-0 για τον Αντέλο Καλαμαριάς, hat-trick για τον Πόποβιτς. Ο Καπίας θα κερδίσει τώρα, θα βγάλει την μπροστά παλιά, ωραία τώρα εκεί όπου έχουμε τον Ρόβα να πλασάρει με τον Ταβάρες τώρα. Ταβάρες, εκεί ωραία θα βρούμε στην περιοχή. Του λέει, είτε μόνο του λέει, το ίδιο είναι. Έλα ρε Λεωνίδα! Λίγο πάνω από το κέντρο, κόβει ο Στεφανίδης, Απανίδης, λάθος του Απανίδη, ο Ενδουγούλου, έξω από τη μεγάλη περιοχή, πολύ ωραία κίνηση εδώ για τους Καλαμαριώτες. Δοσασμένος ο Θεμπάς, ο Θεός θα πες τη λύρα και συμπάτα να νικάς. Απόλλων, δοσασμένος ο Θεμπάς, ο Θεός θα πες τη λύρα. Λάθος, Ελουντούλου. Ελουντούλου αποφεύγει το Στεφανίδη, αριστερά, η μπάλα εκεί σε θέση πλεονεκτική, απομακρύνει ο Κυπουρός στο χώρο του κόρνερ τώρα, έχει την μπάλα, έχει το πάλιο μπροστά, Πόποβιτς, η σέντρα του Πόποβιτς, κεφαλιά, πάνω από τα δοκάρια. Ελουντούλου. Αποφεύγει τον Κουντουρά, Ελουντούλου, πολύ ωραία εκεί στον Πόποβιτς. Βγαίνει όμως ο Κυπουρός και αποκρούει, πάλι Πόποβιτς. Πόποβιτς, η σέντρα του Πόποβιτς, Ελουντούλου. Η μπάλα φτάνει στον Κυπουρό. Δεν είναι καλά τα αξιά τώρα. Παίρνουν το χώρο του κέντρου. Η μπάλα στον Γεωργιάδη, έξω από τη μεγάλη περιοχή. Γεωργιάδη στο σουτ που επιχειρείται όμως τελευταία στιγμή. Κόβει ο Σπύρος του Σαραγιώτη σε κόρνερ. Με τον Γεωργιάδη. Διαχτίζει ο Ελουντούλου. Ελουντούλου μπαίνει μες στην περιοχή από αριστερά. Ελουντούλου. Τι έγινε εκεί. Φανταστική φάση. Δοκάρια. Ελουντούλου τώρα. 1-2 εδώ στο χώρο του κέντρου με τους προσπαθούν να βρουν το Λεφίδη. Ο Λεφίδης πάει να κάνει το λάθος. Επεμβαίνει ο Κυπουρός όμως και σώνει. Απρόσεκτη ενέργεια του αριστερού.
Ενλουντούλου μέσα στην μεγάλη περιοχή. Κόβει εκεί ο υψηλός, πιο μακριά ο Ζήση, αλλά η μπάλα πάει πάλι στους καλαμαριώτες. Σιμελίδης από πολύ μακριά προσπαθεί να βρει και βρίσκει τον. Θα προλάβει. Πρόλαβε ο Ενλουντούλου. Ενλουντούλου. Διώχνει ο Αλμπάνης. Ο υψηλός δεν μπαίνει στη φάση. Ξανά πολιορκία τώρα στα καρέ του Καβενιακού. Ωραία η κεφαλιά. Η μπάλα πάνω από το δοκάρια όμως του Κυπουρού. Τριζαβίας, αλλά τώρα ο Απόλλωνας μπαίνει στη μεγάλη περιοχή. Μεγάλη ευκαιρία εδώ. Έχασαν μια καταπληκτική ευκαιρία οι παίκτες του Απόλλωνα. Από δεξιά τώρα οι καλαμαριώτες μόλις πέρασαν την μπάλα. Να ο Πόποβιτς μέσα στην περιοχή. Ο Πόποβιτς τον Άδειο. Έξω από τη μεγάλη περιοχή συμβαίνουν τώρα αυτά εδώ τα πράγματα. Ο Πόποβιτς, μακρινό σουτ. Πολύ ωραία απέκτηση του Κυπουρού. Πολύ μακρινό το. Είναι όρθιος με την μπάλα στα πόδια όπως θα ήθελε ο Σιμελίδης. Πάντως απέσπασαν ξανά οι παίκτες του Απόλλωνα. Πέρασε η μπάλα μέσα στην περιοχή. Γεωργιάδης, σέντρα. Πέρασε η μπάλα εκεί και δεν μπόρεσε να μπει στην πορεία της. Γεωργιάδης πιο μέσα για Καλαετζίδη. Ενλουντούλου, ωραία προσποίηση. Εκεί όπου τελικά φεύγει ο Κιβελίδης. Ψάχνει το σου, το κάνει. Μπάλα ελάχιστα out. Πολύ καλή στιγμή εδώ. Στο γεγονός ότι δεν μπόρεσε να κάνει την πάσα που ήθελε. Έγινε το λάθος. Γεωργιάδης για τον Απόλλωνα. Βεργόνης. Ξανά Γεωργιάδης. Σέντρα. Ωραίο σουτ γκολ. Ωραία από τον Σιμελίδη. 1-0 για τον Απόλλωνα. Απόλλων δοξασμένος ο Θεός, ο Θεός θα πες τη λύρα και συμπάτα μανικάς. Απόλλων δοξασμένος ο Θεός, ο Θεός θα πες τη λύρα και συμπάτα. Κυριακή με την δόξα δράμας. Και ευελπιστούν όλοι να επανέλθει συνέχεια για το παιχνίδι με το Λαγκαδά. Και να δούμε εδώ την επίθεση. Η κεφαλιά, πολύ ωραία γκολ. Πάρα πολύ ωραίο γκολ εδώ από τον Κιβελίδη και 2-0. Πανέμορφο γκολ, όλα γίνονται σιγά σιγά πιο απλά για την ομάδα του Απόλλωνα. Απόλλων δοξασμένος ο Θεός, ο Θεός θα πες τη λύρα και συμπάτα μανικάς. Απόλλων δοξασμένος ο Θεός, ο Θεός θα πες. Λίγη σημασία έχει αυτό πλέον. Νομίζω και η σέντρα ήταν πολύ καλή, αλλά και η εκτέλεση ακόμα καλύτερη από τον Κιβελίδη. Και βέβαια το 2-0 ζεσταίνει. Δεν είναι και ακριβώς ο καιρός, αλλά ζεσταίνει τους φίλους του Απόλλωνα. Οποία, μάλλον μια διαγωνία παλιά που δεν πέρασε για τον Γιαννακιτσίδη. Είναι λίγο ανοιχτή η άμυνα της Δόξας Προσκυνητών. Τώρα η αμυντική διάταξη, αν θέλετε. Σιμελίδης για τον εκυπαλεύτη στον Γεωργιάδη. Έβγαλε την σέντρα. Βεργώνει στο σουτ. Δεν το πρόσεξε πολύ. Νέο σουτ. Και μπλοκάρει ο Αγγελόπουλος. Άρα σιγουρέψει την μπάλα στέλνοντας τον Μένκα και από εκεί στον Καπία. Βεργώνης. Με το στήθος ο Σιμελίδης. Φάμπιο Σιμελίδης. Ωραία συνεργασία εκεί. Ο Σιμελίδης δεν μπόρεσε να περάσει. Ο Κελεσίδης πήρε τα βήματα και είχε και καλύτερη θέση. Ο Σιμελίδης όμως κερδίζει. Απρόσεκτη σέντρα του. Δεν φεύγει μπάλα. Πόποβιτς στο έδαφος και είναι πέναλτι. Ο Πόποβιτς έτοιμος να εκτελέσει. Πόποβιτς και 3-0. 3-0 λοιπόν για τον Απόλλων. Τον φιλοξενούμενο, το κόψιμο εκεί, το σωστό μαρκάρισμα αν θέλετε. Καλαετζίδης γυρίζει γρήγορα, βλέπει δίπλα του τον Σιμελίδη. Αυτός δεν μπόρεσε άμεσα να δώσει τον Γεωργιάδη. Ο Γεωργιάδης γίνεται στήριγμα σωστά. Δεν βρήκε το διάδρομο όμως. Καλαετζίδης αλλάζει παιχνίδι για τον Καπία. Και από την άλλη πλευρά ανοίγει το Αμαραντίδης τώρα. Πιο μέσα ο Φάμπιο. Προτιμά αυτός πίσω τον Βεργόνη. Καλαετζίδης και Σαμάρας. Καλαετζίδης έχει κάποιο χώρο εκεί. Βεργόνης ζητάει και ο Καπίας. Τελικά είχε χώρο ο Αμαραντίδης και δέχτηκε την μπάλα.
Βέβαια πιέζεται εκεί από τον Γιαννιζάκη. Τον Γιαννακητσίδη πιέζονταν. Το άνοιγμα για τον Γεωργιάδη, δεν έχει όμως τον χώρο να αξιοποιήσει αυτή την πάσα. Σιμελίδης. Πόποβιτς, ωραία, πέρασε μέσα στην περιοχή για τον Ρόβα. Εκείνος πήγε να στρώσει για τον Σιμελίδη. Και Λεσίδης δεν μπόρεσε να περάσει από το Φάμπιο και μάλιστα η μπάλα από το Φάμπιο πήγε σε συμπαίκτη, στο Σιμελίδη. Ο Φάμπιο ξανά για τον Γεωργιάδη. Πόποβιτς, ξανά η μπάλα στον Σιμελίδη. Τώρα Γεωργιάδης. Σιμελίδης, είχε χώρο να γυρίσει. Πέρασε για τον Γεωργιάδη και μάλιστα με πάσα κάτω τα πόδια του αντιπάλου. Πόποβιτς στο σουτ, εκεί που ήταν όμως σωστά τοποθετημένος. Ο Κλής έχει την μπάλα και συνεχίζει να πιέζεται από τον Καλατζίδη, ο οποίος κλέβει εδώ πάρα πολύ καθαρά. Φεύγει και ο Ρόβας, φεύγει και ο Πόποβιτς τώρα για τον Ρόβα. Ο Ρόβας ωραία για τον Πόποβιτς και χάνει μεγάλη ευκαιρία εδώ. Πολύ μεγάλη ευκαιρία. Κρατάει ο Σαμαράς, ψάχνει την καλύτερη δυνατή λύση. Φάμπιο, Καλατζίδης, Σιμελίδης, Καλατζίδης, Πόποβιτς. Γεωργιάδης, Πόποβιτς, ζητά ξανά ο Γεωργιάδης, παίρνει τώρα την μπάλα και με χώρο για να βγάλει την σέντρα, δυνατά η σέντρα, προλάβε όμως και η μπάλα είναι κόρνερ εκεί. Για την άμυνα Απόλλωνας προσπαθούν μάλλον να πιέσουν οι φιλοξενούμενοι, αλλά από ό,τι φαίνεται ο Απόλλων έχει τις λύσεις, οι παίκτες του Απόλλων έχουν τις λύσεις. Σαμαράς, Καλαετζίδης, Βεργόνης και εδώ τώρα δημιουργούνται κάποιοι χώροι. Ο Φάμπιο έχασε αρχικά το κοντρόλ και δεν μπόρεσε να γυρίσει γρήγορα προς τα αριστερά. Τώρα φτάνει η μπάλα αριστερά στον Μαρατίδη. Δυο μέσα για τον Φάμπιο. Ρόβας βγήκε από τα μαρκαρίσματα, αλλά μέχρι εκεί διατήρησε βέβαια την μπάλα στην κατοχή της ομάδος του. Βεργόνης, Ρόβας για Μαραντίδη. Δεύτερο δοκάρι είναι ο Πόποβιτς. Με το κεφάλι ο Πόποβιτς. Τελικά η συνεργασία των παιχτών του Απόλλωνα φέρνει την κατοχή της μπάλας. Φάμπιο με χώρο φεύγει ο Πόποβιτς. Σε σωστό χρόνο ο Φάμπιο κάνει την πάσα. Πόποβιτς περνάει κατά τον τερματοφύλακα στο έδαφος. Νομίζω ο Φάμπιο εδώ βρίσκει αρκετό χώρο. Έχει και τον Ρόβα δίπλα του, έχει και τον Πόποβιτς απέναντι. Τελικά στον Ρόβα, ο Ρόβας για τον Πόποβιτς. Πόποβιτς πατάει για τον Σιμελίδη. Σιμελίδης πάει να συγχωρέψει την πάσα, τον κάνει μέσα στην περιοχή η προσπάθεια και τελικά χάνεται μια Σιμελίδη. Φάμπιο. Γεωργιάδης. Ο Πόποβιτς, ο οποίος δεν βρήκε κάποιο χώρο να κάνει ένα μικρό μπάσιμο, έδωσε για τον Καλαετζίδη. Αυτός το επιχειρεί και μάλιστα βγάζει για τον Σιμελίδη. Ρόβα, Σιμελίδη στο σουτ. Ρόβα, δοκάρι. Και αμυνόμενοι βέβαια. Φάμπιο. Βρίσκει χώρο και πάει για το σουτ. Ο Φάμπιο το κάνει, δυνατό out. Δυνατό σουτ. Προσπάθεια και αυτή τη φορά έχει στο αποτέλεσμα να έρθει η μπάλα στην κατοχή του Απόλλωνα από την παρέμβαση αρχικά του Γεωργιάδη. Τώρα ο Καλαετζίδης. Την πάσα για τον Ρόβα. Πατάει αυτός. Πόποβιτς στο σουτ. Out. Μια ακόμα νίκη λοιπόν θα προσθεθεί στην ομάδα του Απόλλωνα αυτή την αγωνιστική που προηγείται με 3-1 στη στιγμή της δόξας προσκυνητών και ετοιμάζει μια ακόμα φάση. Το σουτ το οποίο γίνεται δοκάρι, δεύτερο δοκάρι, αυτή τη φορά είναι τον Καλαετζίδη. Πάτρου αλλαγή τώρα μαλά.
προσπάθεια που γίνεται εκεί και είναι καλή από την δεξιά πλευρά. Η μπάλα φτάνει στον Γεωργιάδη. Ο Γεωργιάδης ο οποίος κάνει τη σέντρα. Ωραίο εκεί από τον Ποπόβιτς στο σουτ. Βέβαια δεν είχε την ισορροπία που θα ήθελε. Καλαετζίδης τώρα. Καλαετζίδης για τον Ενλουντούλου. Ενλουντούλου βλέπει τον Αμαραντίδη, δεν μπορούσε να το βρει, βρήκε τον Κιβελίδη. Αυτός για τον Αμαραντίδη, ο οποίος δεν είναι σε θέση offside βέβαια. Σέντρα στο δεύτερο δοκάρι. Πόποβιτς στο γύρισμα. Σιμελίδης, ωραία προσπάθεια, αλλά δεν έπιασε γεμάτα. Πόποβιτς άλλαξε με τον Σιμελίδη. Πόποβιτς μέσα στην περιοχή. Εκεί η μπάλα κόντρα και θα εκτελέσει. Εδώ τώρα βγαίνει στο Σιμελίδη. Μπάλα σουτ και μεγάλη απόκριση. Ασφαλής ένδειξη, αλλά νομίζω εδώ μεταφράζει ακριβώς. Για να δούμε τη φάση μέσα στην περιοχή. Μεγάλη φάση εδώ, δεν μπόρεσε να οθήσει την μπάλα στα δίχτυα. Λάθος εδώ, το έγινε. Τον Μαυρόπουλο έγινε το λάθος. Προσπάθεια με κάποιες προϋποθέσεις καλές. Το σουτ που γίνεται από τον Βεργόνη, μπάλα out. Γεωργιάδης, Φάμπιο, στρώνει ωραία το σουτ, αλλά δεν ήταν καλό το Σιμελίδη. Καλογύρης ψάχνει τον Γεωργιάδη και τον βρίσκει με την κίνηση που έκανε. Ωραία στα τον Γεωργιάδη, Φάμπιο την κεφαλιά. Εδώ όμως με την επιμονή του στη φάση την βοηθάει στο να κερδιθεί ξανά. Σιμελίδης δεν βρήκε το χώρο για το σουτ. Την πάσα του Πόποβιτς, κρατάει ο Σιμελίδης. Παναγιώτης Σιμελίδης, ένας πολύ κομβικός παίχτης. Το έχει αποδείξει σε πολλά μάτς. Θα δούμε τι θα κάνει και σήμερα. Ξανά ο Ζώτος. Πιο πίσω για τον Καλαετζίδη. Ενλουντούλου έχει χώρο, το κατάλαβε και βγάζει ωραία την ωραία η έμπνευση του Ενλουντούλου. Πόποβιτς στο δεύτερο δοκάρι, κεφαλιά. Για να δούμε εκεί. Μεγάλη φάση και τελικά χάνεται τον γκολ. Ενλουντούλου. Κακή η πάσα του Ενλουντούλου. Σιμελίδης με πείσμα εκεί. Ο Παναγιώτης Σιμελίδης. Έρχεται ο Ενλουντούλου τώρα. Κιβελίδης, Ενλουντούλου μέσα στην περιοχή. Γκολ! 1-1 από τον Γκαέλ Ενλουντούλου. 1-1, μια όμορφη φάση. Αυτό που χρειάζονταν ο Απόλλωνας. Απόλλων, δοξασμένος ο Θεός, ο Θεός θα πες τη λύρα και εσύ πάντα θα νικάς. Απόλλων. Και αυτό γιατί ο Απόλλωνας έχει καταφέρει να επιβάλλει το δικό του παιχνίδι. Βεργόνης. Ελουντούλου που βρίσκει χώρους στο δεύτερο ημίχρονο, ίσως γιατί και ο ίδιος ζητάει περισσότερο μπάλα. Βεργόνης τώρα πάει να ελευθερωθεί. Κιβελίδης που είχε συμβολή και σημαντική θα έλεγα στο πρώτο γκολ. Ωραία εδώ ο Κιβελίδης γύρισε την μπάλα. Βεργόνης, Κιβελίδης πάει να ευνηδιάσει από πλάγια. Δύσκολα ήταν τα πράγματα. Να φτάσει πιο κοντά σε αυτό που χρειάζεται στη νίκη στο σημερινή αναμέτρηση. Εδώ ωραία πέρασε ο Ζώτος, Σιμελίδης. Σιμελίδης για τον Πόποβιτς. Η κόντρα πάνω στο σουτ. Ωραία εδώ βγήκε και έκλεψε ο Καλαετζίδης. Για να δούμε, θα μπορέσει τον γκολ. Κιβελίδης, μεγάλη φάση. Μεγάλη ευκαιρία για τον Κιβελίδη. Επιμένει ο Απόλλωνας. Ίσως ο Καλαετζίδης δεν τόλμησε, αλλά και πάλι σέρβιρε γκολ στον Κιβελίδη. Ελουντούλου. Η σέντρα η μπάλα πάνω στον Αθανασίου. Να πάρει την μπάλα. Ο Καλογεράκης Ελουντούλου. Ελουντούλου ο οποίος πέρασε, ψάχνει κάποιο στήριγμα. Σιμελίδης. Ζώτος. Σιμελίδης βγαίνει απ' έξω, παίρνει ο Σιμελίδης. Ωραία εδώ. Η σέντρα δεν πέρασε, δεν ήταν προσεγμένη. Να δούμε αν μπορεί λοιπόν ο Απόλλωνας να αξιοποιήσει το χρονικό διάστημα που απομένει. Ο Λουντούλου εδώ που ξεκινάει μια προσπάθεια μόνος από αριστερά. Πέρασε ο Λουντούλου, μπαίνει στην περιοχή. Καλή φάση, δεν χάνεται. Μεγάλη ευκαιρία, απίστευτη ευκαιρία. Πριν έδωσε ένα άλλο όμως, κατά το Απόλλωνα.
Εδώ ωραία συνεργασία. Ο Καλατζίδης μπαίνει στην περιοχή, δεν μπόρεσε να κρατήσει την ισορροπία του και έχασε τον βηματισμό από την παρεμπόδιση του αντιπάλου του. Φάμπιο ωραία και έβαλε το κεφάλι με την έννοια, κράτησε την μπάλα. Απόκρουσε του Αθανασίου του σουτ σε Μελίδη. Πάντως προσπαθεί να βγει μπροστά. Ο Απόλλων δεν το επιτρέπει. Ο Λουντούλου πέρασε πάρα πολύ ωραία. Για δούμε ξανά είναι και ο Φάμπιο στη φάση. Ο Σιμελίδης ζήτησε, πήρε, έτοιμος για το σουτ ο Σιμελίδης. Για τον Ζώτο. Ζώτος την σέντρα, δεν είναι καλή η σέντρα του νεαρού. Φάμπιο τώρα, ωραία πέρασε ο Φάμπιο. Πόποβιτς άργησε λίγο εκεί να βρει την μπάλα στο κοντρόλ όπως θα ήθελε. Φάμπιο ξανά, σέντρα, πέρασε η μπάλα και κόρνερ. Ελουντούλου τώρα, γκολ, γκολ και είναι το 2-1. 2-1. Και βέβαια είναι από τον Αλέξανδρο Βεργόνη και παίρνει φωτιά το γήπεδο. Πρέπει να ανταπεξέλθει, όπως είπαμε, σε αυτό το θέμα ο Απόλλων Καλαμαριά, στη μεσαία γραμμή δηλαδή, όπου δύο ποδοσφαιριστές μη εξοικειωμένοι με τη θέση τους στον άξονα είναι αναγκασμένοι να παίξουν και μάλιστα μαζί. Ζώτος τώρα από δεξιά, Ζώτος Ελουντούλου. Ελουντούλου ξανά για το Ζώτο, αυτός να δούμε θα βγάλει, έβγαλε την μπάλα. Ελουντούλου μέσα στην περιοχή, σε καλό σημείο. Ένα πόδι εκεί βγάζει την μπάλα. Ξεφωλείται από αυτή την κεφαλιά προς τα πίσω. Ο Πόποβιτς δεν μπόρεσε να βρει τον Κιβελίδη όπως θα ήθελε. Τελικά μπάλα φτάνει στον Κιβελίδη. Έχει αρκετό χώρο στην περιοχή. Έμπειρος είναι να δούμε, πέρασε, σουτάρει και out η μπάλα. Σαφώς είναι απώλεια ο Γεωργιάδης. Γιατί είναι έμπειρος, όχι ότι δεν είναι καλός ποδοσφαιριστής ο Ζώτος. Ο Ζώτος που παίρνει τώρα την μπάλα εδώ από το Σιμελίδη. Ο Σιμελίδης ξαναπαίρνει. Πάει για την ατομική ενέργεια να ελευθερωθεί και δημιουργεί υπεραριθμία για να δώσει το Ζώτο. Ο Ζώτος ο οποίος κάνει την σέντρα, δεν ήταν προσεγμένη. Νέα σέντρα με το αριστερό. Κεφαλιά και γκολ. Είναι το 1-0. Είναι το 1-0 από τον Λεωνίδα Κιβελίδη που για μια ακόμα αγωνιστή σκοράρει. Απόλλων, δοξασμένος ο Θεός, ο Θεός θα πες τη λύρα και εσύ πάντα θα νικάς. Απόλλων, δοξασμένος ο Θεός, ο Θεός θα πες τη λύρα και εσύ πάντα θα νικάς. Απολλωνάρα! Είναι του μπαλό το μάτσι. Επομένως, και γι' αυτό ακριβώς, ο Απόλλων Καλαμαριάς ψάχνει ένα δεύτερο γκολ, έχει την εδαφική περιοχή, ελέγχει το παιχνίδι. Απλά πρέπει να δημιουργήσει σε μεγαλύτερο βαθμό τα ρήγματα εκείνα που θα το φέρουν πιο κοντά σε ένα δεύτερο γκολ. Γεωργιάδης. Στο έδαφος ο Φάμπιο, αφήνει τον πλεονέκτημα ο διαιτητής. Σιμελίδης, Κιβελίδης, έτοιμος εδώ για το σουτ. Κάπου εκεί δεν μπόρεσε να ληχθεί. Σιμελίδης στο σουτ, η μπάλα κλείστηκε εκεί και κλείστηκε καλά από τον Φάμπιο. Δεν το άφησε περιθώρια να σκεφτεί τίποτα άλλο εκτός από πάσα. Πολύ ωραίο Σιμελίδης με πείσμα. Μπράβο στον Σιμελίδη εδώ. Και ενώ οδεύουμε προς το τέλος του ημιχρόνου. Ελουντούλου, ο Ζώτος είναι αρκετά ελεύθερος. Ο Ελουντούλου όμως δεν μπορούσε να το περάσει την μπάλα. Τώρα το έκανε, τώρα όμως κλείναν και παίχτες πάνω στον Ζώτο. Γεωργιάδης, κατευθείαν τη σέντρα, δύσκολη. Δοκάρι μπάλα. Ο Ζώτος έδωσε για τον Γεωργιάδη που πριν λίγο έφτασε κοντά στο να γίνει σκόρερ, έστω και με μια παράξενη φάση, με μια σέντρα σούτ ίσως. Ζώτος, Ελουντούλου, Πόποβιτς προσπάθησε να βρει τον Ζώτο στην πλάτη, ούτε ο Ζώτος πήγε γρήγορα στην μπάλα, ούτε και ο Πόποβιτς όμως σιγούρεψε αυτή την φάση στο χώρο, αυτή την πάσα στο χώρο. Ξανά ο Ζώτος. Χαμηλά η σέντρα, εκεί είναι εύκολα τα πράγματα. Ο Τριανταφύλου, για τον Τριανταφύλου ήταν σχετικά εύκολα πάντως. Ο Φάμπιο εδώ, ωραία κερδίζει ο Φάμπιο, ο οποίος έχει κάνει καλά παιχνίδια. Πόποβιτς, ωραία το σκέφτηκε, αλλά δεν τον κατάλαβαν από ένα παραλιμνίου. Έκοψαν μάλλον για την ακρίβεια οι γηπεδούχοι, το Σιμελίδη. Και ο Σιμελίδης είναι αυτός ο οποίος τώρα επελάβνει, βρήκε χώρο εκεί, τελικά το σκέφτηκε να μπει περισσότερο, δεν υπήρχαν άλλοι χώροι, έδωσε στον Λουντούλου. Από εκεί για τον Κιβελίδη που έχει βγει έξω από την περιοχή. Ωραία προς πίσω ο Κιβελίδης γιατί βρήκε χώρο, όμως στη συνέχεια δεν μπόρεσε να βγάλει για τον Λουντούλου. Ωστόσο, έστω και από σπόντα η μπάλα έφτασε στον Γάλλο επιθετικό του Απόλλωνα. Γεωργιάδης για τον Πόποβιτς, το σουτ. Καλό είναι στο έδαφος. Ωραία, ήρθε στην φάση ο Σιμελίδης, κέρδισε Λουντούλου. Τώρα το σουτ. Πόποβιτς το πρώτο δοκάρι χαμηλά. Έδιωξε το Τριανταφύλου, επαναφέρει ο Λουντούλου ξανά για τον Πόποβιτς που έχει την ευκαιρία να κάνει μια σέντρα ακόμα. Εκείνη η κεφαλιά, μεγάλη απόκρουση για να δούμε αν θα έρθει κάτι περισσότερο και τελικά στην κεφαλιά του Κιβελίδη. Και τα γρήγορο ο Γεωργιάδης. Πέρα από την εμπειρία, την οποία εμπειρία έχει και ο Κιβελίδης. Πόποβιτς, ο οποίος ξεφεύγει, να δούμε αν θα βρει χώρο για σουτ. Μέσα στην περιοχή ο Πόποβιτς. Κρατάει την μπάλα, πέρασε. Και μεγάλη φάση, αλλά η μπάλα είναι out.
Τελικά όμως έκοψε ο Λιώνης. Η μπάλα έφτασε για τον Λουντούλου, έχει χώρο εκεί. Με την καβάλα έχει κάνει μια τρομερή ενέργεια εκεί ο Λουντούλου, το κάνει ξανά. Η κεφαλιά εδώ δεν είναι δυνατή. Δεν είναι δυνατή η κεφαλιά από τον Πόποβιτς, δεν είναι το δυνατό του σημείο. Το γκολ του Κιβελίδη, προηγείται ο Απόλλωνας με κεφαλιά τον γκολ στο 27ο λεπτό. Λουντούλου. Μπάλα μέσα στην περιοχή, ωραία κεφαλιά, αλλά και δύσκολη μάλιστα το Φάμπιο. Πόδια του δεν έχει θέμα εκεί. Γεωργιάδης για το Φάμπιο, ζητάει δεξιά και ο Ζώτος. Ο Ζώτος ο οποίος παίρνει την μπάλα. Πιο μέσα τώρα για τον Σιμελίδη, δεν πέτυχε το κοντρόλ του για να γυρίσει προς την εστία και να έχει επιλογές. Άρα επιμένουν με άλλο τρόπο οι παίχτες του Απόλλωνα. Ξανά Σιμελίδης που πήρε από τον Ζώτο αυτή τη φορά. Πέρασε εκεί ο Παναγιώτης Σιμελίδης, βγάζει για τη σέντρα, είναι ωραία. Κυβερνήτης έτοιμος για τον goal out. Και στο Απόλλωνα και καλά κάνουν. Ο Λουντούλου είναι αυτός ο οποίος υποφελείται με το κεφάλι. Τροφοδοτεί τον Πόποβιτς. Πόποβιτς για τον Λουντούλου, δεν σιγούρεψε την πάσα, αλλά ο Λουντούλου μου τσίμησε σωστά και πέρασε. Μπήκε στην περιοχή. Πόποβιτς στο shoot goal. Φάνηκε η μπάλα, πήγαινε στα δίχτυα. Απόλλων, δοξασμένος ο Θεός, ο Θεός θα πες τη λύρα και εσύ πάντα θα νικάς. Απόλλων, δοξασμένος ο Θεός, ο Θεός θα πες τη λύρα. Κλέβουν του Απόλλωνα. Και τώρα Λουντούλου ξανά από τα δεξιά. Θα βγάλει τη σέντρα. Το διώξιμο σου, την μπάλα κοντράρει και με το καλημέρα γκολ εδώ στους νέους επιβάτες για τον Απόλλωνα Καλαμαριάς, ο οποίος ανοίγει το σκορ. Ωραία συνεργασία και τώρα Απόλλων Καλαμαριάς με τον Λουντούλου στην επίδεση. Μέσα στη μεγάλη περιοχή η αναστάτωση, το πλασέ στο δοκάρι και η συνεχεία γκολ 0-2 για τον Απόλλων Καλαμαριάς. Πολύ γρήγορα από το πρώτο ημίχρονο οι φιλοξενούμενοι καταφέρουν και παίρνουν ισχυρό προβάδισμα για την νίκη. Με τον Σιμελίδη σκόρερ, ο οποίος πηγαίνει προς τον πάγκο της ομάδος του. Τούλου. Κάθετη πάσα, πολύ ωραία στην πλάτη της άμυνας. Συμπαλιά για τον Πόποβιτς, εκενή εστία πάνω από τη γραμμή του Κουρώνας. Τεράστια επέμβαση από τον Στέλιο Φαρμάκη. Στην δεύτερη προσπάθεια εκεί του Πόποβιτς. Εδώ είναι Λουντούλου πάνω στον Πιπισίδη. Πέναλτι που δίνει ο Λιμπούδης. Άσπρη βούλα. Πέναλτι για τον Απόλλωνα. Ο Λιμπούδης ο οποίος είδε χέρι στον Δημήτρη Πιπισίδη και σίγουρα θα χρειαστεί. Εκτελεί ο Πόποβιτς στα δίχτυα και 1-3 για τον Απόλλωνα λίγο πριν την ολοκλήρωση του πρώτου ημιχρόνου. Ο Απόλλων παίρνει διαφορά 2 τερμάτων. Τώρα γυρνάει πίσω. Λουντούλου μένει όρθιος. Αποκρούει προς στιγμήν ο Πιπισίδης και τώρα από θέση βολής ο Πόποβιτς έξω. Τεράστια ευκαιρία εδώ. Ο Γεωργιάδης παίρνει φόρα, εκτελεί και η μπάλα στα δίχτυα. ΑΟ Καρδίας Απόλλων Καλαμαριάς 1-4 και τέλος της αναμέτρησης. Καφίας τώρα.
αλλά δεν μπορείς να ζεις χωρίς εμένα. Sabe que sacou, tem o teclado e nem piaça, sabe que sacou.
Σιμελίδης μόνος, μεγάλη ευκαιρία και πέναλτι για τον Καμπανιακό και κόκκινη στο Γεωργιάδη. Ο Γιώργος Ραγκαβίνας παίρνει φόρα, σουτάρει, από Χούλιο Μέντα. Τον Πόποβιτς, είναι ο Ραγκαβίνας εκεί ο οποίος ελέγχει, φαίνεται να ελέγχει την μπάλα. Ελέγχει λάθος του Ραγκαβίνα εκεί ο Πόποβιτς, δοκάρει από το σουτ του Πόποβιτς. Έξω από την περιοχή, Καλογέρη, σου του Καλογέρη. Ο Καλογέρης έχει εκτελέσει αυτό το κόρνερ. Εκτελείται καλοτραβηγμένο μέσα στην περιοχή. Η μπάλα φτάνει στον Ελουντούλου, μέσα στην περιοχή γεμίζει. Νέα κεφαλιά, δοκάρι. Δεύτερο δοκάρι για τον Απόλλωνα. Εκτελείται. Ένα σουτ. Ραγκαβίνα, μέσα δεν φεύγει η μπάλα, αριστερά εκεί σουτ, Λάρα, πραγματικά πάρα πολύ ωραίο γκολ. Να δούμε. Εκτελείται η μπάλα πλάγια. Σιμελίδης θέλει να βρει τρόπο να βγάλει και ένα σέντρα. Μέσα στην περιοχή η μπάλα. Ιωαννίδης δίνει ύψος. Και στη συνέχεια Γεωργιάδης θα κάνει το shooting out. Στο χώρο του κέντρου εκεί ο Χασομέρης έκανε το γέμισμα. Θα πάρει το Σιμελίδη. Θα βγάλει πλάγια στον Ελοντούλου. Θέλει να περάσει. Περνά τον Αγγελόπουλο. Βγαίνει πολύ πλάγια. Θα γυρίσει την μπάλα. Έχει βγει. Έχει γκολ. Αλλά είναι πλάγια. Να βγαίνει τελικώς νικητής της φάσης εκεί ο Καβάρο. Αλλαγή με τον Ελουντούντου. Πάσα, υπάρχει offside. Αφήνει να συνεχίσει Σιμελίδης. Σιμελίδης θα κάνει το διαγώνιο. Συνθέληση του κόρνερ χαμηλά. Περνάει η μπάλα. Καβάρο προσπαθεί. Καπίαση μπάλα το γύρισμα και έχουμε το γκολ. Είναι το 0-1. Είναι το 0-1. Ποπόβιτς. Συνεχίζει την προσπάθεια του Ποπόβιτς με τον Κελισίδη μπροστά του και ο Κατσάρος. Ποπόβιτς επιμένει, μαλλιά χαμηλά για να δούμε την προσπάθεια. Μπάλα μέσα στην περιοχή, νέα σέντρα. Γεωργιάδης, Σιμελίδης. Ποπόβιτς. Πάει στον Γεωργιάδη. Γεωργιάδης θα βγει, σέντρα, κεφαλιά, γκολ. 2-0-2. Πολύ ωραία η προσπάθεια με Γεωργιάδη που έβγαλε την σέντρα. Έγινε η κεφαλιά εκεί από τον Χασομέρη και έχουμε το 0-2 για την ομάδα της Καλαμαριάς. Πολύ ωραία συνεργασία των παιχτών της Καλαμαριάς και η κεφαλιά του Χασομέρη. Μπάλα στα δίχτυα. 0-2 προηγούνται οι φιλοξενούμενοι. Καλαϊτζίδης καπώνει με τον Ελουντούλου. Την παλιά Χασομέρης. Πάλι πλάγια στον Γεωργιάδη. Και πάλι το 1-2 Γεωργιάδης. Η πάσα με μία Ελουντούλου θα αποφύγει ωραία. Θα πλασάρει. Αγγελόπουλος με δεύτερη προσπάθεια. Θα μπλοκάρει την μπάλα. Για να δούμε την προσπάθεια. Θα γίνει το σουτ. Καλό σουτ ξαφνικό. Εκεί από τον Πόποβιτς. Καλογέρης. Με Αμανατίδη. Ελουντούντου. Με τον Χασομέρη. Πάγια στον Γεωργιάδη. Γεωργιάδης με τον Ποποβίτς. Θα βγει σέντρα. Παραμέσει στην περιοχή. Προσπαθεί εκεί. Θα γίνει το σουτ. Κοντράρι μπάρα. Επιμένουν. Με Γεωργιάδη υπάρχει ο Σάτο. Σιμελίδης με Γεωργιάδη. Σιμελίδης. Θα γυρίσει την μπάλα.
Και Ελντούντου θα πλασάρει, Αγγελόπουλος θα μπλοκάρει. Έγινε το λάθος, ο Πόποβιτς πλασάρει και γκολ. Να λοιπόν που ο Πόποβιτς εκμεταλλεύεται το λάθος. Από τον Γεωργιάδη, η σέντρα και λεστής μπάλα πέρασε εκεί και έχουμε τον γκολ. 0-4, ο Ελντούντου είναι αυτός που σκοράρει. Μετά την σέντρα του Γεωργιάδη, η μπάλα ήρθε στην αριστερή πλευρά, εκεί έγινε η πάσα. Για να γίνει το 0-4. Πόποβιτς, Ελντούντου, Γεωργιάδης με τη μία, φεύγει μπάλα. Έχασε την μπάλα εκεί ο Ρίζος, αλλά δεν μπόρεσε να προσφερθεί κανείς. Και έρχεται ο Καπίας να κόψει, Σιμελίδης, Ελντούντου, Πόποβιτς, μέσα στην περιοχή, η σέντρα δεν πρόσεξε για τον Απόλλωνα και δεν χάθηκε η μπάλα. Ο Μαραντίδης πήρε από το Βεργόνι, ξαναπαίρνει ο υψηλόσιμος μέσος του Απόλλωνα, Ελντούντου για τον Γεωργιάδη. Γεωργιάδης άλλαξε ωραία με τον Πόποβιτς, σέντρα του Γεωργιάδη, κεφαλιά ο Σιμελίδης. Out την μπάλα. Ξανά ο Καλαϊτζίδης πήρε από τον Αμαραντίδη. Ελντούντου. Σαμάρας. Καλαϊτζίδης και Βεργόνης. Αυτός βρίσκει τον Αμαραντίδη με χώρο και ο Αμαραντίδης κάνει και τη σέντρα και τελευταία στιγμή κόρνερ πριν η μπάλα φτάσει στον Κιβελί. Για το κόρνερ αυτό. Ο κάνει σέντρα, κεφαλιά, γκολ. Είναι το 1-0 από τον Λεωνίδα Κιβελίδη στο 27ο λεπτό. Αλλά δεν μπορεί να κάνει τίποτα άλλο από εκεί πέρα. Ο Καλαϊτζίδης βλέπω να έχει κάποιο θέμα, κάποιο μαρκάρισμα. Έρχεται να πονάει. Πόποβιτς. Εδώ ο Σιμελίδης βρίσκει κάποιο χώρο. Λείπει ο Γεωργιάδης εκεί από την επίθεση. Τώρα ανεβαίνει ο Γεωργιάδης. Θα δώσει να γίνει γρήγορα αυτή η μετάβαση από την άμυνα στην επίθεση. Εδώ έχουν γίνει αρκετά φάουλ. Σφυρίζει το ένα ο διαιτητής. Στην άμυνα, να δούμε. Και είπε στο συνέχεια ο Πόποβιτς. Ο Πόποβιτς ο οποίος κάβει για τον Κιβελίδη αρκετά δυνατά. Πέρασε ο Κιβελίδης, όχι. Για μια φορά μου βγήκε ο Καπίας να δώσει λύση και να ξεκαθαρίσει τα πράγματα. Γεωργιάδης. Πόποβιτς. Καλαϊτζίδης. Βεργόνης. Πάτησε ακριβώς γιατί έπρεπε να κερδίσει το πάσα από το φάει μας αριστερά. Ελντούντου με Γεωργιάδη. Καλαϊτζίδης, ωραία βρήκε εδώ το Σιμελίδη και αυτός ξέφυγε ωραία για να δούμε. Έχει το σουτ. Το κάνει. Γκολ 2-0. 2-0 από τον Παναγιώτη Σιμελίδη. Απόλλων δοξασμένος ο Θεός, ο Θεός θα πες τη λύρα και εσύ πάντα να νικάς. Απόλλων δοξασμένος ο Θεός. Ο Απόλλωνα που έχουν το προβάδισμα 2-0, να θυμίσω, με τα γκολ του Κιβελίδη στο 27 και του Σιμελίδη στο 39 και εδώ ο Βεργόνης όμως και παίρνει την μπάλα. Ελντούντου δεν έχει φαγεί σήμερα ο Γάλλος. Η ομάδα του περιμένει περισσότερα από αυτόν και έχει προσφέρει πολύ περισσότερα σε άλλα μάτια. Εδώ όμως πέρασε για τον Σιμελίδη. Μέσα στην περιοχή γυρνάει ο Σιμελίδης και έχουμε out. Νομίζω η μπάλα βρήκε εξωτερική πλευρά στο δοκάρι. Αλλά δεν είναι εύκολο να γίνει επικίνδυνη. Εδώ έκλεψε τώρα ο Κιβελίδης. Γκολ 3-0. Έκλεψε ο Πόποβιτς. Έδωσε στον Κιβελίδη και 3-0 έτσι απλά. Κιβελίδη εδώ στην Καλαμαριά, στο γήπεδο του Απόλλωνα. Και έχουν απλοποιηθεί τα πράγματα για την ομάδα του Δημήτρη Καλαϊτζίδη, που τώρα είναι ξανά στο προσκήνιο. Σιμελίδης έτοιμος για το 4-0. Δοκάρι ο Πόποβιτς. Νέα προσπάθεια του Κροάτη. Διπλό δοκάρι αν είδα σωστά. Δείχνει την μπάλα. Το μαρκάρισμα εκεί του Σιμελίδη είναι ασφικτικό. Στη συνέχεια και του Βεργόνη. Κάπως έτσι χάνεται την μπάλα. Φτάνει στον Κιβελίδη που υποφελήθηκε. Καλαϊτζίδης, Πόποβιτς, ανοίγεται και ο Γεωργιάδης. Ο Πόποβιτς βρίσκει τον Κιβελίδη. Σε καλή θέση ο Κιβελίδης. Περνάει, σουτάρι, δοκάρι. Δεύτερο δοκάρι σε λίγα λεπτά και το σουτάου με πολύ χώρο. Να δούμε τι θα κάνει ο Λοντούλο τώρα εδώ. Και πήγε στα σίγουρα στο Σιμελίδη. Σιμελίδης για τον Πόποβιτς.
Γεωργιάδης είναι πιο δεξιά, παίρνει ο Γεωργιάδης, δεν πρόσεξε για αυτός πολύ. Αλλά στη φάση μπήκε ο Κιβελίδης, έτοιμος για τον γκολ. Όχι. Για να δούμε τώρα σε καλή θέση εδώ, το σούτ, αλλά εκεί έκοψε ο Σαμαράς. Πάρα πολύ ποιος το πάνω σημείο και μετά. Δεν χάνει μονομαχία και μάλιστα κάποια τις κερδίζει είτε εύκολα είτε κάποιες άλλες, ενώ φαίνονται χαμένες, τις κερδίζει. Ελουντούλου ξανά. Βεργόνης ελευθέρωσε πάρα πολύ ωραία εκεί. Σιμελίδης βρίσκει χώρο, φεύγει και ο Γεωργιάδης. Πόποβιτς, έχει φύγει ο Γεωργιάδης, θα δούμε τι θα επιλέξει ο Πόποβιτς. Μπορεί και το σούτ από εκεί, το κάνει, γκολ. 4-0 από Στράφκο Πόποβιτς. Απόλλων δοξασμένος ο Θεμπάς, ο Θεόν θα πες τη λύρα και εσύ πάντα θα νικάς. Απόλλων δοξασμένος ο Θεμπάς, ο Θεόν θα πες τη λύρα και εσύ πάντα θα νικάς. Έφερε τους φιλοξενούμενους να μπαίνουν στην περιοχή, αλλά δεν μπορούν να κάνουν τίποτα περισσότερο. Καλαμάλης ξανά. Η αλλαγή της μπάλας δεν έχει καμία τύχη, γιατί ο Καλογέρης έδειξε ετοιμοπόλεμο. Εν Λουντούλου τώρα για τον Καλαετζίδη, να δούμε, θα σκοράρει και out. Θα δούμε ποια θα είναι η κλασική σε αυτό το παιχνίδι. 1-1 το γνωρίζουμε επίσημα. Εδώ προσπάθεια του Απόλλωνα που αν και με 10 παίκτες βγαίνει μπροστά τώρα. Το σουτ. Επιμένουν οι γηπεδούχοι και βέβαια με τον Πόποβιτς το 1-2. Πολύ καλή πάσα, δεν υπάρχει offside. Το πλασέ, Ρούφος κάνετε μεγάλη ευκαιρία. Επιμένει ο Πόποβιτς. Με την προσπάθεια τώρα για τους φιλοξενούμενους, ο Ελουνούντου. Με οι κόντρες ευνοούν τους παίκτες της Καλαμαριάς. Το σούτ είναι out όμως. Με το Σαμαρά, Καλαϊτζίδης, με τον Πόποβιτς, Αμαραντίδης. Αποφεύγει ωραία. Σέντρα πάνω στο Κατρανίτσα. Νέα προσπάθεια. Βεργόνης έξω από την περιοχή θα κάνει το σούτ είναι άστοχο. Με τον Πόποβιτς το σούτ. Ο Ρούφος θα πέσει. Δεν θα συνεχίζει τη φάση. Ρούφος νέο σούτ. Εκεί μπλοκάρει. Βεργόνης πέρασε Σιμελίδης με τον Ελουνούντου. Αμαραντίδης. Μπαλιά Πόποβιτς με μία για τον Αμαραντίδη. Για να δούμε αν μπορέσει να βγάλει τη σέντρα, θα το κάνει. Ρούφος και την μπλοκάρει όμως. Να δούμε την προσπάθεια για τους φιλοξενούμενους η πάσα. Έφτασε στον Πόποβιτς. Κρατάει, δίνει για τον Καλογέρη. Για τον Βεργόνη το λάθος όμως. Ο Τακίδης έδιωξε με τον Καπία να επιστρέφει την μπάλα στον Μέγκα. Αυτό στο Σαμαρά. Βεργόνης. Προσπάθεια. Πλάγια στον Πόποβιτς.
Πέρασε στον Αμαραντίδη, το θα βγάλει την σέντρα, κεφαλιά, out. Τρομερή φάση με τον Σιμελίδη. Να δούμε την προσπάθεια, πάσα Πόποβιτς, θα γυρίσει την μπάλα, το σούτ Ελουνούντου, γκολ. 0-1, Ελουνούντου πετυχαίνει τον γκολ και κάνει το 0-1. Σέντρα, η κεφαλιά του Βεργόνη, γύρισμα ξανά της μπάλας, δεν υπάρχει offside, μεγάλη ευκαιρία. Σιμελίδης εδώ που πήρε με την παρέμβαση του Κιβελίδη, ο Σιμελίδης προχωράει, βέβαια είναι μόνος εκεί, πρέπει να βρει κάποιο στήριγμα, βρίσκει τον Πόποβιτς, ο οποίος δεν έχει πάρει μπάλες ακόμα. Ο Πόποβιτς για τον Λουντούλ, αυτός για τον Γεωργιάδη, ο Γεωργιάδης στη σέντρα, Κιβελίδης κεφαλιά, out. Βεργόνης, Καπίας. Ξανά ο Βεργόνης, Γεωργιάδης ανοίγεται και δέχεται την πάσα, την παλιά μάλλον. Τώρα η πάση για τον Λουντούλου, ο Λουντούλου με τη μία, καλή έμπνευση εδώ από τον Λουντούλου, από τον Γκάιλεν Λουντούλου. Πόποβιτς για τον Σιμελίδη, δικιάστα τον Σιμελίδη, δεύτερο δοκάρι, Καπίας. Καλά την γύρισε κι αυτός, αλλά εκεί ο Βεργόνης έχει κάνει ένα βήμα πιο μπροστά. Επιμένει ο Απόλλων. Πόποβιτς με Λουντούλου. Ο Λουντούλου πάει σε προσπάθεια μόνος του, βλέποντας ότι υπήρχε χώρος, γύρισε, γκολ 1-0. Από τη σέντρα του Λουντούλου ο Κιβελίδης στο 10ο λεπτό κάνει το 1-0. Απόλλων δοξασμένος ο Θεός, ο Θεός θα πες τη λύρα και εσύ πάντα θα νικάς. Απόλλων, Απόλλων δοξασμένος ο Θεός, ο Θεός θα πες τη λύρα και εσύ πάντα θα νικάς. Απολλωνάρα! Σαμάρας. 1-0 λοιπόν πρόκειται ο Απόλλων από τον γκολ του Κιβελίδη στο 10ο λεπτό. Και ενώ τώρα συμπληρώσαμε 12 λεπτά, ο Πόποβιτς βγαίνει μες στην περιοχή. Πάει να κάνει τη σέντρα με το δεξί και κερδίζει το κόρνερ. Θα βοηθούσε περισσότερο τους συμπαίκτες του. Γεωργιάδης. Δημιουργεί εκεί ένα ρήγμα ο Γεωργιάδης. Βγάζει και ωραία τη σέντρα Κιβελίδη στην κεφαλιά. Πάει την μπάλα για να συμμετάσχει στο passing game στον χώρο της άμυνας. Προσπάθεια εκεί από τον Σιμελίδη, Αμαραντίδης που ήρθε πιο μέσα και έγινε έξυπνα στήριγμα. Ο Ελουντούλου αναγκάστηκε να γυρίσει πιο πίσω, βλέποντας ότι με πλάτη δεν μπορούσε να κάνει και πολλά πράγματα. Γεωργιάδης για τον Ελουντούλου, έφυγε γρήγορα αυτός, προλαβαίνει από ό,τι βλέπω, να δούμε αν θα μπορέσει να περάσει. Πέρασε έναν αντίπαλο, κρατά την μπάλα, η σέντρα. Λάθος του Καλαετζίδη, αλλά ξαναπήρε την μπάλα, διορθώνοντας την πρώτη του λάθος πάσα. Ελουντούλου Καλαετζίδης αλλάζουν μεταξύ τους. Σιμελίδης, ωραία για τον Πόποβιτς, για να δούμε, βρήκε το χώρο. Κάνει και το σούτ δυνατό, out. Γεωργιάδης, η κεφαλιά. Καλαετζίδης στη νέα κεφαλιά. Κιβελίδης, Σιμελίδης, Πόποβιτς για τον Σιμελίδη. Μπόρεσε και πήρε την μπάλα αυτός, αλλά ο Παπαδόπουλος βγήκε γρήγορα. Μη δώσει την νίκη. Πολύ, γιατί με την εικόνα που έχει σήμερα ο Μακεδονικός, ένα δεύτερο γκολ νομίζω δεν αφήνει πολλά περιθώρια για να σκεφτόμαστε ποιος θα είναι ο τελικός νικητής στο σημερινό παιχνίδι. Γεωργιάδης, ωραία την πέρασε ο Καλαετζίδης εκεί, μέσα για τον Ελουντούλου. Δεν πρόσεξε αρχικά, τελικά κράτησε την μπάλα. Ψάχνει συμπαίκτη τώρα ο Ελουντούλου κλεισμένος. Βεργόνης και δεν ευθύνεται που ήταν κλεισμένος. Νομίζω τα στηρίγματα δεν λειτουργήσαν καλά. Οι συμπαίκτες του δηλαδή που μπορούσαν να γίνουν στηρίγμα. Καλαετζίδης, Ελουντούλου, έτοιμος για το σούτ, όχι, πάει για επέλεση ο Ελουντούλου, πέρασε, μπαίνει στην περιοχή, ανοίγει για τον Γεωργιάδη, αυτός άλλη μια καλή σέντρα, Κιβελίδης, κεφαλιά, πάλι βρήκε την μπάλα σε λάθος σημείο προς το άλμα. Ελουντούλου, έχει χώρο εδώ, Ελουντούλου, ανοίγει και ο Γεωργιάδης, δίπλα είναι ο Πόποβιτς, ψάχνει τον Γεωργιάδη, κατευθείαν ο Γεωργιάδης δεύτερο δοκάρι. Εκεί όπου την έβγαλε ο Σιμελίδης προς τα μέσα, δεν είχε πολλές επιλογές. Καλαετζίδης γκολ! Ένα πολύ όμορφο γκολ από τον Γιάννη Καλαετζίδη.
η πάσα του καλή ήταν, αλλά όχι τόσο καλή ώστε να μην την προλάβει ο αμυνόμενος. Καλατζίδης εν Λουντούλου. Καλατζίδης Βεργόνης. Αλλάζουν τον Παλατιώτης και ξανά στον Γάλλο, στον Γκάλε Λουντούλου. Ζητάει ο Σιμελίδης, τελικά ήταν πιο εύκολη λύση ο Γεωργιάδης και πιο σίγουρη. Ωραία, εδώ άλλαξε ο Σιμελίδης με τον Γεωργιάδη. Ο Γεωργιάδης χαμηλά, εδώ δεν πρόσεξε ο Νίκος, ο Γεωργιάδης, η πάσα του. Καλά έτσι. Για τον Γεωργιάδη και αυτός για τον Βεργόνη. Καπίας που βλέπει κάποια μέτρα στο γήπεδο, βλέπει ότι υπήρχε διάδρομος και προτίμησε τον Βεργόνη. Τώρα είναι Λουντούλου. Πόποβιτς, Λουντούλου, Γεωργιάδης. Ξανά ο Λουντούλου. Όμορφα και για τον Βεργόνη που έχει χώρο, να μην πάει για το σούτο που πάει για τη συνεργασία. Πέρασε ο Βεργόνης, Κιβελίδης, έτοιμος για τον γκολ και 3-0. 3-0 ύστερα από μια πάρα πολύ όμορφη ομαδική προσπάθεια, αν συμφωνείτε μαζί μου. Απόλλων, δοξασμένος ο Θεός, ο Θεός θα πες τη λύρα και εσύ πάντα θα νικάς. Απόλλων, δοξασμένος ο Θεός, ο Θεός θα πες τη λύρα και εσύ πάντα θα νικάς. Απόλλωνάρα! Μπάλα για τη δόση στον Καπία και ο Καπίας για τον Αμαραντίδη. Λουντούλου είχε παίχτη πίσω του και κράτησε απλά την μπάλα, την έδωσε στον Βεργόνη, από εκεί για τον Καλατζίδη, κατευθείαν αυτό με τη μία για τον Σιμελίδη και αυτός αμέσως για τον Γεωργιάδη που εδώ να δούμε θα βρει κάποιον. Πόποβιτς, θα δούμε γύρισε, όχι, το σούτ γίνεται και δοκάρι, από τον Βεργόνη ήταν το δοκάρι. Βεργόνης για Καλατζίδη. Αυτός έγινε για Γεωργιάδη, πιο μέσα για Πόποβιτς, Λουντούλου, αέρα βρήκε εδώ, ωστόσο σε καλό βγήκε γιατί μπαλαπέρασε Σιμελίδης για τον Αμαραντίδη. Δεύτερο δοκάρι, δεν υπάρχει κανείς εκεί, αλλά ο Γεωργιάδης υποδέχεται την μπάλα και καλά έτοιμος. Λουντούλου, ωραία και ο Γεωργιάδη με την πίεση που έκανε. Κεφαλιά και λίγο out, κεφαλιά από το ωραία, δεν κράτησαν οι φιλοξενούμενοι στον αγωνιστικό χώρο, αλλά η παρέμβαση του Καλατζίδη εδώ είναι καταλυτική. Βγαίνει και η παλιά για τον Χασομέρη που μπαίνει από αριστερά, ψάχνει κάποιο συμπαίκτη. Πόποβιτς για το Σιμελίδη, το shoot corner στα μέσα. Πήγε στα σίγουρα. Βγήκε ο Σιμελίδης στα τα μαρκαρίσματα, ξαναδίγει στο Βεργόνη. Και αυτός ξανά δεξιά για τον Γεωργιάδη. Πόποβιτς νομίζω έχει το shoot από εκεί, το κάνει και 69 αυτή η φάση. Και βέβαια αυτό είναι κάτι που δεν αρέσει καθόλου στο Καλατζίδη. Ακούστηκε η φωνή του μέχρι εδώ. Λουντούλου έτοιμος για το σούτ, το ωραίο είναι. Θεαματικό σίγουρα, out. Πόποβιτς. Προσπαθεί από μακριά για να δούμε. Το έκανε, όχι. Και προϋποθέσεις τώρα που θα απλώσει το παιχνίδι, όμορφη συνεργασία από τους παίκτες του Απόλλωνα, το σουτ, πολύ ωραία θα βάλει την κόρτα, ο Γεωργιάδης επαναφέρει. Έμεισα πλέον το παιχνίδι του Απόλλωνα. Σαμαράς και πάλι. Σαμαράς ψάχνει τις επιλογές του. Πάσα του Σαμαρά στην πλάτη της άμυνας, η οποία είναι εξαιρετική. Θα τσιμπήσει εκεί την μπάλα. Τεράστια ευκαιρία για τον Απόλλωνα. Σε μια φάση η οποία δεν μύριζε γκολ στην αρχή της. Παρ' όλα αυτά κατέληξε στα δίχτυα του Μένικα. Έτσι έχουμε άλλες ισορροπίες στην αναμέτρηση και φυσικά στο πρωτάθλημα. Η κόντρα τώρα στην πάσα του Λουντούλου που ξαναγίνεται κάτοχος. Θα πέσει στο έδαφος του κάποιου φάουλ. Φάουλ εκτελείται έξυπνα στο δεύτερο δοκάρι, απομάκρυνση αυτό γκολ! Απίστευτο!
στα δεξιά από τον Βεργόνη. Η σέντρα προς την περιοχή, η κεφαλιά. Η συνεργασία δεν θα ολοκληρωθεί, θα απομακρύνει σε πρώτη φάση παίκτες του Απόλλωνα. Δύο όμορφες passing στον χώρο του κέντρου και τελικό κάτω από τον Λουντούλου. Λουντούλου τώρα παίρνει τα βήματα, πιέζεται εκεί, θα γυρίσει την πάσα προς τον Πόποβιτς, απομακρύνουν σε πρώτη φάση. Όμως και παραμένουν κάτοχοι και πάλι οι παίκτες του Απόλλωνα. Το γύρισμα προς την περιοχή, η κεφαλιά του Πόποβιτς, η μπάλα out. Ο Απόλλωνας που ανεβάζει στροφές. Στο χώρο για τον Καλαμιτζίδη. Θα αλλάξει για τον Καπία. Καπίας στην αριστερά για τον Αμαραντίδη. Σκονέξει να βρει τον Αμαραντίδη. Δεν υπάρχει κάτι. Αμαραντίδης στην αριστερά. Το γύρισμα προς τη μικρή περιοχή, κεφαλιά στο δοκάρι. Μεγάλη στιγμή για τον Απόλλωνα και στη συνέχεια της φάσης μπάλα out. Η παλιά του απομάκρυνση εύκολη από τις καβάλες, θα κατεβεί και πάλι αλλάζει πόδια με τον Ελμετούλη τώρα ο Απόλλωνας. Από τα δεξιά το γύρισμα προς την περιοχή, υπάρχει σηκωμένη σημαία. Δεν μπορούμε να καταλάβουμε τι που συμβαίνει. Ο υπόπτης δίνει παράβαση υπέρ του Απόλλωνα. Κόρνερ τώρα από τα αριστερά όπως επιδίδεται ο Απόλλων της Καλαμαριάς. Το κόρνερ εκτελείται τον Ελμετούλου στο δεύτερο δοκάρι. Η κεφαλιά, ο Αθανασίου θα πέσει και θα σώσει. Νέο κόρνερ από την άλλη πλευρά. Στο 80, 2-1 μπροστά η ομάδα της Καβάλας. Τον Απόλλωνα τώρα από τα δεξιά. Να προσπαθεί να βρει τρόπο να τρυπήσει την αντιπαλή άμυνα. Αμαραντίδης. Πάσα του Αμαραντίδη. Θα περάσει Λουντούλου τώρα. Λουντούλου ξαναξεκινούσε εξαιρετικό πέρασμα τον Λουντούλου, ο οποίος θα πέσει στο έδαφος. Δεν υπάρχει κάτι, αλλά παραμένει κάτοχος ο Λουντούλου. Η σέντρα του για τον Χασομέρη, ο οποίος προσπαθεί εκεί. Οι μάχες, η μπάλα θα καταλήξει εκτός από την Καβάλα. Η σέντρα τώρα προς την περιοχή, κεφαλιά απομάκρυνση. Στον αέρα. Λουντούλου. Πολύ όμορφο πέρασμα, το σουτ θα πέσει εξαιρετικά ο Αθανασίου στο rebound, το γύρισμα, νέα απομάκρυνση από το Βατάνι. Εκτελείται το φάουλ, το γέμισμα του Λουντούλου, ο Χασομέρης προσπαθεί να γίνει κάτοχος. Οι μάχες, παραμένει κάτοχος ο Χασομέρης, μέσα στην περιοχή το γύρισμα, το τάκλιν είναι κέρδη από κοντά η μπάλα στο πλαϊνό δίκτυ. Και ο Λουντούλου στην γωνία της περιοχής. Το γύρισμα προς το πέναλτι δεν είναι καλό το κοντρόλ. Παρ' όλα αυτά ο Βεργόνης παραμένει κάτοχος. Βεργόνης το γύρισμα επάνω στα σώματα. Ο Λουντούλου δεν μπορεί να παραμένει κάτοχος. Η εκτέλεση είναι καλή στα δίχτυα από τον Πόποβιτς 2-2. Η Μελίτσκα, η μπάλα παίρνει ύψος και καταλήγει εκεί που είναι ο κεφαλάς. Λουντούλου, αλλαγή παιχνιδιού για την ομάδα της Καλαμαριάς. Το γέμισμα εκεί όπου βρίσκεται μονάχα ο Αμαραντίδης. Αμαραντίδης για τον Χασομέρη, μόνος του ο Χασομέρης θα κάνει και το γύρισμα απομάκρυνση τελευταία στιγμή. Γεωργιάδης, το σούτ εκτός περιοχής, η μπάλα out. Τα βρίσκματα κερδισμένοι, οι φιλοξενούμενοι από τις μάχες. Όπως θα πούμε τον Λουντούλου, όπως μαρκάρεται και από τον Βαντάνη. Λουντούλου, είναι πάνω τον Βαντάνη, το γύρισμα προς το πέναλτι, δεν υπάρχει κανείς συμπαίκτης του εκεί. Παρ' όλα αυτά θα κερδίσει ο Πόποβιτς το σούτ, η μπάλα στα δίχτυα. 2-3 από τον Πόποβιτς στο 95, ο οποίος πανηγυρίζει έξανα. Απόλλων δοξασμένος ο Θεός, ο Θεός θα πες τη λύρα και εσύ πάντα θα νικάς. Απόλλων δοξασμένος ο Θεός, ο Θεός θα πες τη λύρα και εσύ πάντα θα νικάς.
απομάκρυνση και πάλι κατοχή για τους φιλοξενούμενους. Η παλιά εδώ. Φάμπιο. Ενλουντούλου. Σφύριγμα του Τσέρτσιλα. Το παραλίμνιο είναι έκτο στο βαθμολογικό πίνακα. Στο συγγνώμη, έδωσα 7η θέση στο βαθμολογικό πίνακα. Έκτο είναι το παραλίμνιο με 33 βαθμούς. Το ίδιο σκηνικό. Λιώνης. Ενλουντούλου. Φάμπιο στον άξονα. Λιώνης. Την έχει ο Κοσμίδης τώρα, μακάρι που μπήκε στο παιχνίδι. Βεργόνης. 20 λεπτά στη μέτρηση στο παραλίμνιο. 0-0 οι δύο Απόλλωνες. Παραλίμνιο Καλαμαριά. Σιμελίδης. Σιμελίδης διατηρήσει την κατοχή του, την μπάλα, δεν την έχασε, την γύρισε στον Βεργόνη. Αλλάζει πλευρά αυτός φέρνοντας την στον Ενλουντούλου, θέλει να σουτάρει και αποκρούει, η μπάλα βρίσκει στο κεφάλι του Δέντσα. Βεργόνης. Ενλουντούλου. Γυρίζει την μπαλά εδώ Ενλουντούλου. Κιβελίδης με τον Ενλουντούλου στην περιοχή. Ενλουντούλου σηκώνει προς το δεύτερο δοκάρι. Το γύρισμα. Ζητούν χέρι. Πέναλτι. Το χέρι πρέπει να είναι στον Τάκα νομίζω. Και Πόποβιτς απέναντι του Χατζηγιαννάκη. Γκολ 0-1 στο 23. Ακριβώς στα μισά του πρώτου ημιχρόνου. Εύστοχη εκτέλεση πέναλτι από τον Πόποβιτς. Του Απόλλωνα Καλαμαριάς προηγούνται του Απόλλωνα Παραλιμνίου με 0-1 με την εύστοχη εκτέλεση πέναλτι του Πόποβιτς που δευτερόλεπτα λάθος η πάσα ο ίδιος. Φάμπιο. Πόποβιτς. Ο Πόποβιτς φέρει την μπάλα στο ύψος του πέναλτι, κόβει ο Δέντσας. Όμως η μπάλα έρχεται τώρα στον μαζεύει εύκολα Κιβελίδη, ο Καλογεράκης. Γρήγορα. Σιμελίδης. Πόποβιτς. Σιμελίδης. Γρήγορα οι φιλοξενούμενοι. Πόποβιτς στον Σιμελίδη στην περιοχή, μαρκάρει ο Δέντσας. Το σουτ, τράρει ο Ρούμπος, αντεπίδεση, μας δεν είναι καλή για τον Γαϊδαρτζή, έτσι το Φάμπιο στον Αμαραντίδη στα δεξιά. Πόποβιτς. Σούτ από τον Πόποβιτς, λίγο έξω. Πόποβιτς. Η σέντρα τον Πόποβιτς απέναντι στο δεύτερο δοκάρι. Η μεταβίβαση προς το Σαμαρά. Το σούτ από τον Χατζηγιαννάκη. Ο Ναλμπάντης θα δούμε αν τον προλάβει εκεί. Ο Φάμπιο τον πρόλαβε. Και το πως πάει την μπάλα. Θα βγαίνανε 4 με 3. Η του Παραλιμνίου άλλη παλιά δεν ήταν ιδανική για τον Ναλμπάντη. Σιμελίδης. Ο Ενλουντούλου στα πλάγια τρέχει να προλάβει ο Λιώνης. Λιώνης. Η σέντρα από τον Λιώνη. Κατεβάσει ο Κιβελίδης μπροστά του ο Δέντσας. Κιβελίδης γυρισμένος με πλάτη, πρόλαβε, κατάφερε, γυρίζει την μπάλα και κόβει ο Τάκα. Στη συνέχεια το σούτ όμως από τον Ευεργόνη, μπάλα σε σώμα και Κορνεσβίλη μπάλα κόβεται. Και Φάμπιο με 10 από το 49, επαναλαμβάνω, η ομάδα του Παραλιμνίου. Μαλλιά και το Κιβελίδη, διαγώνιο σούτ, το οποίο εξουετερώνει ο Χατζηγιαννάκης από το 49. Το κορεκτελέστηκε η κεφαλιά και αποκρούει ο Χατζηγιαννάκης, κεφαλιά του Βεργόνη. Αμαραντίδης το εκτελεί Βεργόνης. Προσωρινά κόβει ο Μαχασβίλη και έτσι εδώ τώρα ο Σιμελίδης μαζί με τον Πόποβιτς. Φάμπιο. Βεργόνης. Πίσω η μπάλα από τον Ευεργόνη. Σε ένα σημείο που ο Καπία στο Σαμαρά. Σιμελίδης, διατήρησε την ισορροπία του Σιμελίδης. Θα δούμε την επιλογή του. Δεξιά ανεβαίνει ο Μαραντίδης. Η σέντρα του Μαραντίδη στο δεύτερο δοκάρι. Κιβελίδης φέρει την μπάλα στο σημείο της μικρής περιοχής. Η μπάλα απομακρύνεται από τον Μερασιώτη. Επιμένουν οι φιλοξενούμενοι με τον Λιώνη. Λιώνης, ο οποίος θα περάσει, μπήκε στην περιοχή από τα πλάγια, βγάζει και την σέντρα ο Τάκας σε κόρνερ.
Καπίας. Βεργόνης έβρε την μπάλα στο Λιόνι. Ελουντούλου. 65ο λεπτό. Πάντα το 0-1 του 23ου λεπτού παραμένει με πέναλτι γκολ του Πόποβιτς. Πόποβιτς εδώ. Κοντράρει το σούτ αυτό από τον Πόποβιτς και μαζεύει εύκολα ο Χατζηγιαννάκης. Μπαλαχάθηκε. Επίθεση τώρα εδώ για τους φιλοξενούμενους. Παλιά έχει περάσει απέναντι στον χώρο που κινείται ο Λιόνης. Σιμελίδης. Αμαραντίδης. Μαραντίδης. Βεργόνης εδώ. Σέντρο του Βεργόνη. Δεύτερο δοκάρι. Την κεφαλιά σορθών. Ασομέρης. Τράβηγμα από τον Αλμπάντη. Δεν υπάρχει παράβαση, μια και υπάρχει κατοχή μπάλας και πάλι για τους Βυσσινοί. Έκοψαν τώρα του Παραλιμνίου με τον Σελαλματζίδη. Μάχη τον Σελαλματζίδης, του την πήρε ο Ενλουντούλου. Χασομέρης. Θα σουτάρει ο Χασομέρης. Μπάλα εις διπλούν. Θα πολύ μαζέψει. Πήρε φάουλ ο Φάμπιο. Καπίας. Λιόνης. Βεργόνης, ο Ενλουντούλου πίσω στον Καπία. Βεργόνης. Σκαφτεί μεταβίβαση στα πλάγια για το Λιόνι. Αυτός μπαίνει στην περιοχή από τα πλάγια. Η σέντρα του περνάει παράλληλα. Ο Σιμελίδης πήρε την μπάλα. Ο αντίπαλος. Ο Σιμελίδης. Και Αμαραντίδης. Ύψος οπισθοφύλακα στον άξονα. Βεργόνης. Καλή παλιά για να βγει ο Ενλουντούλου στην πλάτη. Ενλουντούλου το καταδιώκει ο Τάκας. Διαγώνεται τα τέτοια του Ενλουντούλου και αποκρούει ο Χατζηγιαννάκης. Στη συνέχεια ο Κιβελίδης με χέρι. Δεν υπήρχε offside. Βγήκε ο Ενλουντούλου από την πλάτη της άμυνας. Διαγώνεται τα τέτοια. Το έβγαλε ο Χατζηγιαννάκης. Βεργόνης, παράλληλη παλιά. Πολύ καλή, πολύ έξυπνη για τον Ελιόνι. Λιόνι στη σέντρα στο ύψος του πέναλτι. Θα δούμε τον Ενλουντούλου. Έξω από την περιοχή ο Ενλουντούλου. Με την πίεση του Μεντί και ο Χασομέρης με τον Ενλουντούλου στην εναλλαγή. Ο Χασομέρης στον άξονα στον Ευεργόνη. Μακριά το σούτ από τον Ευεργόνη, εκτινάστηκε ο Χατζηγιαννάκης έξω έναντι γκόλα του Πόποβιτς. Ήταν αυτό που σφράγισε την νίκη για την ομάδα της Καλαμαριάς εδώ μέσα στο Παραλίμνιο επί του... Στην περιοχή πας, θα το δούμε. Τελικά ο Λουντούλου απευθεία στην καρδιά της άμυνας. Η μπάλα βγαίνει στο Σιμελίδη. Ωραίο σουτ και ωραία απόκρουση όμως εκεί από τον αρκετά πράγματα και ο τρόπος που ήρθε αυτό το σκορ. Φάμπιο. Σιμελίδης. Αρκετά ανεβασμένος τελευταία ο Σιμελίδης και μεγάλη προσφορά γενικά φέτος. Βεργόνης. Σιμελίδης ξανά κόπηκε. Ο Βεργόνης θα σπεύσει για να επανακτήσει την μπάλα. Φάμπιο και Λουντούλου. Αμαραντίδης, Σιμελίδης, ωραία συνεργασία εδώ μέσα στην περιοχή. Ο Αμαραντίδης έκοψε ένα σημείο που δεν υπήρχε συμπαίκτης. Εδώ το μπέρδεμα υποφελήθηκε ο Σιμελίδης και έδωσε στον Λουντούλου. Βεργόνης. Ο Βεργόνης για τον Λιόνι, ο οποίος μπόρεσε να παρακολουθήσει όλες τις προπονήσεις το τελευταίο διάστημα. Βλέπετε ότι είναι μονόλογος στο παιχνίδι. Ο Λιόνις, ο οποίος είναι στρατευμένος, αλλά είχε άδεια, περίπου ένα 15 τώρα και μπορούσε να είναι στις προπονήσεις. Ωραίο το 1-2 του Σεμελίδη, μπαίνει στην περιοχή για να δούμε αν θα γυρίσει. Πρόλαβε, όχι, δεν πρόλαβε. Αλλά στο πρόσχερο γλίστριμα του στέρισε κάτι περισσότερο στην ενέργεια αυτή. Ο Θωμαράς που αρέσκεται να βγαίνει δεξιά, αλλά μην ξεχνάμε ότι στις αρχές της καριέρας του, πριν αρκετά χρόνια, τι ήταν η πλευρά του, δεξιά πλευρά. Σιμελίδης όμορφα για τον Λιόνι, αυτός για τον Πόποβιτς με χώρο στην περιοχή. Να δούμε αν θα πάει απευθείας, θα γυρίσει. Γύρισε.
και δεν μπόρεσε να βρει την μπάλα εκεί. Μάλλον ήταν ο Χασομέρης που γύρισε, ο Πόποβιτς δεν την βρήκε. Επιμένει πάντως ο Απόλλων. Ο Βεργόνης έκοψε προσωρινά. Η επιμονή έφερε την μπάλα στα πόδια των φιλοξενούμενων που τώρα προσπαθούν να αναπτυχθούν από την αριστερή τους πτέρυγα. Εκεί όμως ο Αμαραντίδης πραγματικά δεν αφήνει να περάσει τίποτα. Φάμπιο για τον Βεργόνη. Ήταν πριν η προσπάθεια του Χασομέρη που και πάλι τώρα είναι μες στην περιοχή. Ο Πόποβιτς δίπλα του, ο Χασομέρης πιο πίσω. Το σουτ από τον Βεργόνη. Πόποβιτς. Κεφαλιά και γκολ 1-0. Είναι ο Σαμαράς ο οποίος ανοίγει το σκορ. Αρκετοί από αυτούς που παίζουν, οι οποίοι έχουν δουλέψει στο παρελθόν, έχουν αφομοιώσει με λίγα λόγια το παρελθόν την τακτική που ζητάει ο προπονητής τους. Ελουντούλου τώρα. Λιώνης και Βεργόνης. Φάμπιο. Ανεβαίνει σιγά σιγά και ο Αμαραντίδης. Έχει πίεση ο Αμαραντίδης εκεί πιο πίσω για τον Φάμπιο. Βεργόνης. Ανεβαίνει και ζητάει και ο Καπίας. Καπίας για τον Χασομέρη. Ωραίο Χασομέρης για τον Σιμελίδη. Αυτός για τον Λιώνη. Αυτός για τον Σιμελίδη. Μπερδεύτηκε εκεί ο Σιμελίδης. Έρχεται όμως, κερδίζει ο Βεργόνης, δεν μπόρεσε να περάσει. Επιμένουν το Απόλλωνα, επιμένουν και οι φιλοξενούμενοι όμως. Τελικά ο Φάμπιο κερδίζει. Χασομέρη στο σουτ και γκολ. Ένα πολύ όμορφο γκολ του Χασομέρη. Αργότερα να μπορέσουν να σταθούν απειλητικοί. Πόποβιτς. Ο Πόποβιτς έτοιμος τώρα να ξαπολύσει σουτ. Αυτό ήθελε να κάνει, αλλά δεν τον άφησαν. Βεργόνης. Και για τον Μιλτιάδη Λιώνη αριστερά, ξανά ο Βεργόνης, πάντα σοβαρός, βλέπετε το σκορ 2-0, ο αντίπαλος αδύναμος, αλλά πως κάνει τη δουλειά του, λες και παίζει σε ένα μάτς με δυσκολία. Και το σούτ εδώ του Σιμελίδη. Δεν μπόρεσε να ελέγξει ο Πιστόλας αρχικά και οι του Απόλλωνα επανακτούν τον έλεγχο, την κατοχή αν θέλετε της μπάλας. Αμαραντίδης. 2-0 και ενώ βρισκόμαστε στο 23ο λεπτό, 2-0 προηγείται ο Απόλλων με τα γκολ τα οποία πέτυχαν ο Σαμαράς με την κεφαλιά και ο Χασομέρης με σουτ από το ύψος της περιοχής. Ο Χασομέρης τώρα ο σκόρερ του δεύτερου γκολ, βρίσκει χώρο εδώ, πάει να παίξει ομαδικά, βρήκε τον Λιώνη, αυτός γυρίζει την μπάλα σε ένα χώρο που δεν υπάρχει συμπαίκτης, τον Καλογεράκη. Έχω την αίσθηση ο Κράτης το έκανε αυτό για να αναγκάσει τους γηπεδούχους, τους φιλοξενούμενους να βγουν από την άμυνά τους. Και κάποια στιγμή ήταν σχεδόν όλοι μέσα στην περιοχή. Φάμπιο. Ελουντούλου, ο Πόποβιτς πιο μέσα. Προτιμά τον Αμαραντίδη. Βεργόνης. Ο Λιώνης ζητάει από εκεί. Προτιμά πιο σίγουρα τον Καπία ο Βεργόνης. Ο Λιώνης ακόμα πιο πολύ στα άκρα. Για να υπάρξει πλάτος στην επίθεση της ομάδος του. Ελουντούλου. Αμαραντίδης. Κοντά είναι ο Πόποβιτς, αλλά δεν υπάρχει διάδρομος για αυτόν. Βρίσκεται όμως μέσω Ελουντούλου ο διάδρομος. Και ελευθερώθηκε ταυτόχρονα ο Αμαραντίδης, πήρε την μπάλα. Χασομέρης πάτησε ωραία το σουτ, κόντρα και κόρνερ το σουτ το οποίο έγινε από τον Πόποβιτς με το δεξί που δεν είναι το καλό του πόδι. Έχει περιοχή, συρτό σουτ, δυνατό, το κάνει και μέσα. Το ύψος της περιοχής έκανε το 2-0. Λιώνης Βεργόνης. Φάμπιο. Χασομέρης. Με λίγο χώρο, Φάμπιο. Εξαπολύει το σουτ το Φάμπιο και νομίζω σχετικά εύκολα από τους Σωστομίδης. Τώρα Λουντούλου προς το δεύτερο δοκάρι, Καπίας, πάσα, κεφαλιά, Φάμπιο, γκολ, 3-0. Νομίζω σε μια περίπτωση δεν μπορούν να μην προσπαθούν να πετύχουν ένα γκολ ακόμα, όπως εδώ που φεύγει ο Πόποβιτς, πέρασε αλλά δεν μπορεί να βρει χώρο και όχι να έρθει μπάλα παράλληλα. Βεργόνης πέρασε για τον Πόποβιτς μέσα στην περιοχή, δεν είναι offside, shoot και out. Τώρα έρθει πιο μέσα στο Φάμπιο. Λιώνη. Χασομέρης. Πόποβιτς. Αμαραντίδης. Ωραία είναι να λέγεται την μπάλα. Σέντρα το Αμαραντίδη, κεφαλιά και γκολ. Ο Πόποβιτς. Αγωνιστική. Μείον 6 βαθμούς ενώ. Για να δούμε εδώ τη φάση του Βεργόνη. Έτοιμος για τον γκολ. Πατάει την μπάλα. Χασομέρης. Κόντρα ξανά Χασομέρης. Βεργόνης. Πάνω στο Χρυσοστομίδη. Έχοντας παρακολουθήσει την ομάδα όλη τη σεζόν εντός εκτός έδρας, θεωρώ ότι ήταν το λιγότερο που υπέστη την φετινή σεζόν από όλων. Υπήρχαν
πολλά πράγματα ακόμα στα οποία έπρεπε να τα εξέλθει, έπρεπε να τα αντιπαρέλθει και δεν ξέρω αν άλλη ομάδα θα κατάφερνε κάτι τέτοιο. Ωραία Λουντούλου εδώ για τον Αμαραντίδη. Ξανά εν Λουντούλου, ωραία φάση στο έδαφος και εντάξει, εδώ υπάρχει πέναλτι, ο διαιτητής δεν το δίνει. Σχετική άνεση να περάσει την μπάλα πλάγια. Δεν του βγήκε, αλλά ξανά την μπάλα στην εποχή του Λουντούλου. Ωραία προσποίηση εδώ. Λέγαμε έσπασε τη μέση του αντιπάλου εκεί, ο οποίος παραπάτησε, ο Καλογιαννίδης. Βέβαια δεν είχε συνέχεια για την ομάδα του στις προϋποθέσεις που ήταν να δημιουργήσει και επίθεση. Βεργόνης όμορφα βρίσκει τον Αμαραντίδη. Ο Αμαραντίδης για τον Πόποβιτς, με χώρο ο Πόποβιτς. Γυρνάει για τον Λουντούλου, έτοιμος για τον γκολ και αυτός και είναι τον γκολ. Φιλοξενούμενοι από την άμυνά τους, είχε ως αποτέλεσμα με τον Πιστόλα να χαθεί η μπάλα. Σιμελίδης Φάμπιο βλέπει κατευθείαν και ανοίγει με άνεση για τον Αμαραντίδη. Σιμελίδης γύρισε Λουντούλου. Ωραία πέρασε ο Λουντούλου εδώ για τον Σιμελίδη και υπάρχει πέναλτι. Λοιπόν, κάνει Λουντούλου. Να δούμε αν θα ανεβάσει το δίκτυο του σκορ στο 6-0. Κάτι που μοιάζει πάρα πολύ πιθανό. Να πούμε απλά ότι στο γήπεδο βρίσκονται και δύο παιδιά του καλλιτεχνικού χώρου. Είναι ο κιθαρίστας και ο ντράμερ, η αδερφή Κοκονίδη από το Σούνι Ράμα. Και είναι φίλοι του Απόλλωνα, διότι πολύ απλά ο μπαμπάς τους, Κοκονίδης, αγωνίστηκε στον Απόλλωνα. Οι παλιότεροι θυμούνται ένα πρωτοσέλιδο το 1961 που ο Απόλλωνα είχε κερδίσει τον Ολυμπιακό 1-0 με γκολ του Κοκονίδη. Είχαν γράψει εφημερίδες ότι κάποια εφημερίδα είχε τον τίτλο «Κοκό» από τον Κοκονίδη. Κάτι τέτοιο, εν πάση περιπτώσει, όσο μπορώ να θυμάμαι αυτή την περίπτωση. Γι' αυτό και λίγο πριν, σε κάποιο από τα γκολ ακούστηκε για λίγο ήχος εδώ στα ηχεία του γηπέδου από κάποιο τραγούδι των Ουνιράμα, ακριβώς επειδή βρίσκονται εδώ η αδερφή Κοκονίδη, κιθαρίστας και ντράμερς σε αυτό το συγκρότημα. Λοιπόν, πάμε στο παιχνίδι. Αφήνοντας τα καλλιτεχνικά, πάμε στα αμυγός ποδοσφαιρικά. 6-0. Προηγείται το Απόλλων του Ιορδαϊκού και Λουντούλου. Βεργόνης. Σιμελίδης έδωσε για τον Χασομέρη. Ωραία το 1-2. Χασομέρη στην περιοχή για να δούμε και γκολ. 7-0 από τον Χασομέρη. Είχε εξοικειωθεί απόλυτα, δεν είχε τον αυτοματισμό και την γρήγορη σκέψη στο τι πρέπει να κάνει με βάση την συνολική τακτική της ομάδας. Σταδιακά όμως, νομίζω έχει μπει σχεδόν απόλυτα στην φιλοσοφία. Σε σχέση, το απόλυτα έχει να κάνει με το πόσο βρίσκονται και οι συμπαίκτες του βέβαια. Σιμελίδης, Κιβελίδης, Σιμελίδης, Χασομέρης, Ελουντούλου, περίτεχνα πέρασε εκεί θα έλεγα. Σε κλειστό χώρο δημιουργούνται προϋποθέσεις και μεγάλη απόκρουση εδώ από το Χρυσοστομίδη που στέρισε τον γκολ στον Κιβελίδη. Φυσικά δεν μπαίνει κανένα θέμα για το ποια θα είναι η έκβαση του αγώνα προς τον νικητή. Αυτό έχει λήξει προπολού, από νωρίς θα έλεγα στο πρώτο ημίχρονο. Θεωρώ δηλαδή από το 18ο λεπτό που έγινε το 2-0 από το Χασομέρη δεν τίθεται το θέμα αν θα κερδίσει το παιχνίδι ή όχι ο Απόλλων. Λιώνης τώρα εδώ ο Χατζηδημητρίου, έβγαλε τώρα παλιά. Λιώνης για τον τον τεχνικό της ομάδας του Απόλλωνα, ο οποίος κατευθύνεται προς τον πάγκο. Ποδοσφαιρικό τμήμα. Σας ευχαριστούμε για τον κόσμο του Απόλλωνα. Το βλέπετε, ίσως το είδατε πριν, θα το δείτε και στη συνέχεια. Στους φιλάθλους του Απόλλωνα που έδωσαν το παρόν φέτος στο γήπεδο, αλλά προφανώς και σε όλους εσάς που θα θέλετε να το κάνετε, αλλά δεν μπορούσατε για διάφορους λόγους και παρακολουθήσατε κατά το δυνατόν την πορεία της ομάδας μέσα και από αυτές εδώ τις διαδικτυακές τηλεοπτικές μεταδόσεις. Ποπόβιτς Καλαετζίδης. Πρότιμα τη σίγουρη λύση πιο πίσω στον Καλογέρη, Βεργόνης, Καπίας. Η γνωστή κυκλοφορία της μπάλας με τον Καπία να βρίσκει λίγο χώρο και να το τολμάει. Βρίσκεται τον Λουντούλου. Καθυστέρηση του κοντρόλ του Λουντούλου και πάμε εδώ. Προφανώς κάτι εξηγημένο.
Βεργόνης. Από τους κατεξοχήν σοβαρούς ποδοσφαιριστές όσον αφορά το παιχνίδι της πάντα και στα υπόλοιπα, αλλά σίγουρα στο παιχνίδι του. Ελουντούλου με το τακουνάκι, ωραία πάτησε, φεύγει ο Μαραντίδης με ταχύτητα, η σέντρα η οποία γίνεται, δεν μπόρεσε εκεί να διαχειριστεί τη δύναμη της μπάλας ο Σιμελίδης. Έρχεται τώρα και κόβει και είναι out, από το Σιμελίδη. Ο Λάζαρος Ελευθεριάδης, αλλά ανάμεσα σε δύο, δηλαδή σε Καλαετζίδη και Καλογέρη, δεν μπορούσε να κάνει διαφορά, φάνηκε και στη συνέχεια. Καπίας. Καλογέρης, Καλαετζίδης, Βεργόνης, αφήνει για τον Καπία που είχε και μέτωπο, τώρα Βεργόνης, Καπίας, έχει ανοιχτεί ο Λιώνης πιο μπροστά είναι ο Σιμελίδης, Ελουντούλου ήταν ελεύθερος, ωραία πέρασε την μπάλα και με τύχη Πόποβιτς, μεγάλη απόκρουση εδώ παιχνίδι τα τελευταία λεπτά, σαφώς όμως θέλει καλύτερο ρυθμό σίγουρα από όλων, εδώ για τον Ελουντούλου βγήκε η προωθημένη παλιά, Ελουντούλου, δεύτερο δοκάρι και η μπάλα είναι out. Ωραία Λουντούλου για τον Κιβελίδη, ανοίγει το Πόποβιτς, θα τον δει ο Κιβελίδης. Πόποβιτς έτοιμος για τον γκολ και 1-0. Ωραία συνεργασία με Λουντούλου, Κιβελίδη, Πόποβιτς. Απόλλων δοσασμένος ο Θεμπάς, ο Θεόν θα πες τη λύρα και συμπάτα θα νικάς. Απόλλων δοσασμένος ο Θεμπάς, ο Θεόν θα πες τη λύρα και συμπάτα θα νικάς. Μέτρησε μέτρα, βήματα, τα πάντα. Έβγαλε την μπάλα στο πιάτο, εκεί όπου δεν μπορούσε ούτε ο Μένιος να την προλάβει ο τερματοφύλακα. Βεργόνης, Καλαετζίδης, ωραία για τον Πόποβιτς μέσα στην περιοχή, αυτό στο πλασέ. Και εδώ ο Σιμελίδης, ο οποίος κέρδισε και βγαίνει τέτα-τέτα, να δούμε αν μπορεί να πλασάρει σωστά. Μπορεί και κάνει το 2-0. Ήταν το 1-0. Θα έλεγα σαφώς μπήκαν καλύτερα στο δεύτερο ημίχρονο. Αμέσως ο Λουντούλου, δεν υπάρχει ο Σάιντ, Κιβελίδης. Πέφτει και ο αντίπαλος, ελευθερώνεται λίγο ο Κιβελίδης. Σιμελίδης με το στήθος, το σουτ, ωραία συνεργασία. Όπως δεν λέει, δεν λέει φάουλ, παίζεται. Βεργόνης. Κιβελίδης, Λουντούλου και τώρα Χασομέρης. Πόποβιτς ανοίγει το δεξιά, παίρνει την μπάλα. Πόποβιτς βγάζει πάσα για τον Λουντούλου, αλλά το δοκάρι. Κεφαλιά και γκολ από τον Βεργόνη. Γίνεται σκόρερ και αυτός. Απόλλων δοσασμένος ο Θεμπάς, ο Θεόν θα πες τη λύρα και συμπάτα θα νικάς. Είναι λοιπόν ένα βήμα αυτό της ανόδου στη Β' Εθνική, ούτως ώστε να ξεκινήσει μια ακόμα μεγαλύτερη προσπάθεια και να επανέλθει στα υψηλά επίπεδα του ελληνικού ποδοσφαίρου. Βλέπετε τους ποδοσφαιριστές του Απόλλωνα στο κέντρο. Βλέπετε και κάποιους άλλους εκεί, τον πρόεδρο του Απόλλωνα, τον κύριο Νεράτζη, να συγχαίρει τους πάντες και να πλησιάζει και τον Κώστα Γεωργιάδη, ο οποίος σήμερα έχει και την ονομαστική του εορτή.
Έλα εμπάσω χωρών, χόρεψω νους να μερών, χόρεψω νους να μερών. Κότσαρι μόνο διπλών, κότσαρι μόνο διπλών, θα χορεύδαρ μην τεμόν, θα χορεύδαρ μην τεμόν. Κότσαρι που θα χορεύει, κότσαρι που θα χορεύει, τη ζωή να ταρτουρεύει, τη ζωή να ταρτουρεύει. Σώμε ήταν για πασαλόν, σώμε ήταν για πασαλόν, τα κορτσο παπαλαλόν, τα κορτσο παπαλαλόν. Άμωνα ετυπεδούν και σοχομαν κυπατούν και σοχομαν κυπατούν. Με τη λίραν το ταούλ, με τη λίραν το ταούλ, κοτσάρι χορευνεούλ. Πόποβιτς λίγα μέτρα φόρα, εκτελεί στο δεύτερο δοκάρι, Βεργόνης με κεφαλιά, με το ένα χέρι ο Σικαλιάς διώχνει την μπάλα σωτήρια. Λουντουλού έξω από την περιοχή, καλό σου, κάνει μια παλιά πάνω στον Αμαραντίδη. Αμαραντίδης κερδίζει την μπάλα, κάνει μια πάσα, δεν υπάρχει offside εδώ, για να δούμε αυτή την πάσα, ένα shoot out, καλή ευκαιρία για την Καλαμαριά, το shoot έγινε από τον Γεωργιάδη. Λουντουλού έτοιμος πάνω στην μπάλα για την εκτέλεση αυτού του φάουλ. Με πάσα, Λουντουλού θα βγάλει τη σέντρα, η μπάλα περνάει από όλους. Ένα σουτ, μια κόντρα και πάλι στο Λουντουλού η μπάλα. Λουντουλού περνάει, πέναλτι. Πέναλτι για την Καλαμαριά. Πέναλτι για την Καλαμαριά, το κέρδισε ο Λουντουλού στο 34. Και κίτρινη κάρτα σε ποιον, στο Γαϊδαρτζή ή στον Καρακλίδη. Όποιος από τους δύο ήταν, ο Λουντουλού τσίπησε ωραία την μπάλα και κερδίζει πέναλτι. Πέναλτι για τον Απόλλων Καλαμαριά στο 34. Το κέρδισε ο Λουντουλού. Πόποβιτς και Σικαλιάς. Γκολ 1-1. Πολύ καλό πέναλτι του Πόποβιτς. Πολύ καλό πέναλτι από τον Πόποβιτς. Πιο γωνία δεν γινόταν. Έπεσε καλά ο Σικαλιάς, αλλά ο Πόποβιτς το έστειλε τόσο γωνία όσο δεν γινόταν. Αυτό πάσε για τη Δόξα που δεν λειτουργεί καλά μετά το 1-1. Επίθεση για την Καλαμαριά τώρα με τον Ταβάρες, Λουντουλού. Κρατάει την μπάλα. Κιβελίδης, πολύ ωραία συνεργασία. Η μπάλα έξω από την περιοχή. Νέα πάσα, πολύ ωραίο πλάγιασμα. Γεωργιάδης η σέντρα. Τελευταία στιγμή ο Καρακλίδης θα κόψει. Γκολ 2-1. 2-1 με τον Κιβελίδη. Πάρα πολύ ωραίο γκολ. Πάρα πολύ ωραίο γκολ. Συνεργασία για τον Απόλλων Καλαμαριάς. Η μπάλα μέσα στην περιοχή και ο Κιβελίδης με σουτ μέσα από την περιοχή με αυτό το πολύ ωραίο τριγωνάκι που έγινε, η σέντρα από τον Γεωργιάδη από δεξιά. Δεν μπόρεσαν να απομακρύνουν την μπάλα οι παίκτες της Δόξας και ο Κιβελίδης με δυνατό σουτ στέλνει την μπάλα πρώτα στο οριζόντιο δοκάρι και μετά στα δίχτυα. Λεωνίδας Κιβελίδης στο 41, ανατροπή Δόξα Απόλλων Καλαμαριάς 1-2. Προσπαθεί να περάσει ο Σιμελίδης, τον έκοψε. Φάμπιο, πολύ ωραία, αφήνει ο Κιβελίδης στο Λουντουλού. Λουντουλού μόνος του ξεχύνεται στην αντίπαλη περιοχή. Λουντουλού περνάει, Λουντουλού μπαίνει στην περιοχή. 1-3 η Καλαμαριά.
1-3 ο Απόλλων Καλαμαριάς. Μεγάλο κενό στην άμυνα της Δόξας. Ο Λουντουλού πήρε την μπάλα από το κέντρο. Είναι πάρα πολύ γρήγορος, ο MVP του αγώνα. Ο κορυφαίος ο Λουντουλού. Πέρασε όλο το κέντρο, διήσκησε όλο το γήπεδο. Ο Παπαζαχαρίας δεν μπόρεσε να τον προλάβει και πλάσαρε ιδανικά στην αριστερή γωνία του Σικαλιά στο 63. Δόξα Απόλλων Καλαμαριάς 1-3. Καθαρά και τώρα μια κάθετη πάσα μπροστά. Για να δούμε αυτή την προσπάθεια τώρα με τον Πόποβιτς. Πόποβιτς μένει μες στην περιοχή. Θα κάνει την πάσα και ευτυχώς εδώ Σικαλιά θα μπλοκάρει. Πόποβιτς λοιπόν, 6 παίκτες της Δόξας στο τείχος. Πόποβιτς λίγα μέτρα φόρα, εκτελεί πάνω από το τείχος. Γκολάρα! 1-4 για την Καλαμαριά. Γκολάρα από τον Πόποβιτς, απευθείας φάουλ πάνω από το τείχος η μπάλα. 1-4 θρίαμβος για την Καλαμαριά στο 89. Δυστυχώς απογοητευτική η Δόξα και ο Πόποβιτς με απευθείας εκτέλεση φάουλ στο γάμα της εστίας. 1-4 ο Απόλλων Καλαμαριάς. Ο Σιμελίδης πέρασε για τον Αμαραντίδη, να δούμε αν θα τη γυρίσει. Αυτός τη γυρνάει σε ένα χώρο που είναι ο Λουντούλου, αφήνει. Καλαετζίδης για τον Γεωργιάδη, να δούμε τι μπορεί να κάνει αυτός από εκεί. Μια χαμηλή σέντρα, η κεφαλιά, αλλά στα χέρια του Σικαλιά. Καλογέρης τώρα. Καλαετζίδης, Βεργόνης. Σιμελίδης, κοιτάζει και γύρω του Σιμελίδης. Βλέπει ότι έχει χώρο. Κάνει την προσπάθεια μόνο ο Σιμελίδης, να δούμε αν θα πάει. Περνάει ο Σιμελίδης, σουτ, απόκρους και ο Σικαλιάς. Ο Κιβελίδης, ωραίο, Βεργόνης έξυπνα μάλιστα. Κέρδισε, Λουντούλου. Είχε χώρο, κάνει κάποιες προσποιήσεις, είναι δύσκολο να περάσει εκεί αυτό το γεγονός. Βεργόνης, Καλαετζίδης. Λουντούλου. Το προσπαθεί να δημιουργήσει κενό. Βεργόνης για Αμαραντίδη. Πέρασε ο Αμαραντίδης στο έδαφος. Λουντούλου. Λουντούλου για τον Γεωργιάδη που βγαίνει από την άμυνα. Πόποβιτς. Πέρασε ο Πόποβιτς εκεί, πέρασε πάρα πολύ ωραία ο Πόποβιτς, έχει και χώρο ο Πόποβιτς. Το σούτα! Δεν πάλασε αυτό σωστά, δεν έφτασε καν. Πόποβιτς. Πόποβιτς προσπαθεί να φύγει και φεύγει ο Πόποβιτς. Σιμελίδης, Κιβελίδης. Ο Λουντούλου στο overlap και φεύγει από πίσω, κρατάει ο Κιβελίδης. Δεν μπόρεσε να περάσει την μπάλα, είναι offside τώρα. Ο συμπαίκτης του και προτιμά το σούτα. Ούτε έχει φιλοξενούμενη πρόσκληση. Αμαραντίδης για τον Κιβελίδη που πιέζεται τώρα. Κιβελίδης για τον Λουντούλου. Πέρασε ο Λουντούλου, μπήκε στην περιοχή, περνάει από όλους και τελικά ο Σικαλιά. Όπως δεν μπορεί να κάνει. Μπάλα δεν πέρασε για τον Κιβελίδη. Το σουτ! Γκολ! Ένα υπέροχο γκολ! Ένα υπέροχο γκολ! Του Λεωνίδα Κιβελίδη. Απίθανο γκολ! Γκολ για Champions League θα έλεγα. Γκολ για Champions League από τον Λεωνίδα Κιβελίδη, τον βλέπετε ίσως. Ένα απίστευτο γκολ πραγματικά. Ο Απόλλων παίρνει το προβάδισμα στο 54ο λεπτό. Γκολ, ξαναπώ του Λεωνίδα Κιβελίδη στο 54. Βεργόνης. Καλαετζίδης τώρα με την παρέμβαση του Σιμελίδη. Σιμελίδης, φεύγει ο Γεωργιάδης. Καλή φάση πάει να δημιουργηθεί σέντρα. Δεν γίνεται η κεφαλή. Ο Μοκρετσιάν ήταν ο ποδοσφαιριστής. Κρατάει από έξω από Απόλλωνα, έρχεται ο Λουντούλου. Κλέβει, Πόποβιτς, Γεωργιάδης. Δεν είχε πολύ χώρο. Καλαετζίδης, Γεωργιάδης. Ξανά ο Καλαετζίδης έχει λίγο χώρο εκεί.
Πόποβιτς δοκιμάζει μακρινό σουτ, διώχνει ο Σικαλιάς και με διπλή ενέργεια. Και όμως αυτή κερδίθηκε η μπάλα, η οποία πέρασε. Για να δούμε, τέτα εδώ. Γκολ 2-0. 2-0 για τον Απόλλωνα που βάζει για τα καλά τις βάσεις για μια νίκη. Zdravko Popovic. Λίγο πριν συμπληρωθούν 26 λεπτά στην επανάληψη, ο Zdravko Popovic κάνει στο 71 το 2-0. Υπήρχε ο χώρος. Πολύ ψυχρό πλασάρισμα του Popovic και 2-0. Ο Απόλλων Καλαμαριάς, νικητής στο μεγάλο ντέρμπι, δίκαιος νικητής, νομίζω η εικόνα τα έχει δείξει όλα. Σε ένα παιχνίδι που μπορείτε να δείτε ξανά και ξανά, ή όσοι δεν το έχετε δει ολόκληρο, οι οποίοι όλοι μαζί στο κέντρο του γηπέδου πανηγυρίζουν αυτή τη νίκη, φιλοξενούμενοι βέβαια πικραμένοι. Και ο κόσμος του Απόλλωνα, ο οποίος πανηγυρίζει για αυτήν τη μεγάλη νίκη που κατά πολύ σημαίνει την άνοδο του Απόλλωνα. Εδώ βέβαια βλέπουμε και τα πανηγύρια, βλέπουμε κόσμος και παίκτες όλοι μαζί. Και νομίζω ότι αυτό ήταν ό,τι έπρεπε για τον κόσμο του Απόλλωνα. Οι ποδοσφαιριστές αφιερώνουν στον κόσμο την νίκη, αναπληρωματική και όσοι έπαιξαν. Μεγάλη μέρα για τον Απόλλωνα, για την ομάδα του πόντου και της προσφυγιάς, για την ομάδα της Καλαμαριάς, και νομίζω αυτό καρπώνεται αυτή τη στιγμή κόντρα σε πάρα πολλές θεμιτές και αθέμιτες. Απόλλων, δοξασμένος ο Θεός, ο Θεός θα πες τη λύρα και εσύ πάντα θα νικάς. Απόλλων, δοξασμένος ο Θεός, ο Θεός θα πες τη λύρα και εσύ πάντα θα νικάς.